Καλησπέρα σε όλους παιδιά, καλώς ήρθατε στο βραδινό stream για σήμερα και τι στριμάρα σας έχω σήμερα. Σήμερα θα γίνει λοιπόν η αποκάλυψη τη Season 3, θα δούμε για πρώτη φορά επίσημα πριν καν μπούμε. Season 3, θα δούμε το trailer τη Season 3, ετοιμαστείτε, θα γίνει χαμός σήμερα. Πάμε να βλέπω full hype στο chat να γίνεται χαμός, πάμε 150 άτομα. Σήμερα σας θέλω full έτοιμος. Σας θέλω σήμερα φωτιά chat να έχουμε. Λοιπόν, καλησπέρα σε όλους. Καλησπέρα σε όλους. Για να βλέπω έτσι και ποιοι είστε μέσα στο chat. Πρώτη, πάμε να μαζευόμαστε. Πάμε 150 άτομα. Όλοι ένα share τώρα. Ένα like στο stream όλοι. Πάμε να γίνεται χαμός. Σήμερα ξεκινάμε. Season 3 is here. Πάμε να γίνεται χαμός. Οι εγγραφούλες εδώ φωτιά έχουν μείνει μόνο 18 ώρες για Season 3 μέχρι να ανοίξουν οι servers, 18 ώρες. Πάμε να γίνεται χαμός. Έχουν βγάλει ήδη ειδοποίηση το Fortnite, όπως βλέπετε εδώ πέρα, για το update αύριο, άρα ετοιμαστείτε. Λοιπόν, για να βλέπω ποιοι είστε έτσι μέσα στο chat, πρώτη να σας χαιρετήσω, να δω ποιοι είναι μέσα οι πιστοί μου. Λοιπόν, κανένας βλέπω εδώ, γεια σου μικρέ, τώρα να σε πάρω να πάμε κολλική μετά. Γεια σου Μίτσο μου, hello, γεια σου Τζον μου, γεια σου Θάνο μου, γεια σου Τζόρτς μου, Θάνος, Μίτσος, Μαγκάκος μικρός, Νάτος και ο Σπάρους έτοιμος. Γεια σου Θάνο μου, Famous Pro, Jason, hello bro μου. Γεια σου Γιάννη, Face, βλέπω εδώ Άγγελος, Ανδρέας, Face, Μογκλέλος. Ελπίζω να μην σκότωσα το όνομά σου. Γεια σου Μπένιο μου, Γιώργος, Θάνος, βλέπω εδώ, Καντάνης, hello παιδιά, καλησπέρα. Καλησπέρα Σπύρο μου, Έλενα βλέπω εδώ, Θάνος, Φίλιππος, εδώ όλα τα παιδιά μαζεμένα σήμερα έτοιμοι. Λοιπόν μάγκες μου, full hype, πάμε 100 likes τώρα πριν καν αρχίσουμε. Το live βασικά έχει αρχίσει ήδη του Summer Game Fest και θα αρχίσει τώρα. Έχουμε λίγο starting soon και αρχίζουμε αμέσως τώρα. Λοιπόν μάγκες, να δω full δυνατό spam από το 1 μέχρι το 10. Πόσο hyped είστε για Season 3 αύριο. Αύριο αλλάζουμε Season, μπαίνουμε νέα Season 3. Τελευταία μέρα λοιπόν για Season 2 σήμερα όπως βλέπετε. Και αποχαιρετούμε την Season. Λοιπόν από το 1 μέχρι το 10. Να δούμε από το 1 μέχρι το 10 πόσο hyped είστε. Λοιπόν να βάλουμε και pin. Για να βλέπω από το 1 μέχρι το 10. 8 βλέπω εδώ κανένας. 20, 10. Λοιπόν, αύριο νέο Σεζον 3 Battle Pass. Λοιπόν, σακ λοιπόν, Χατζάκος 7 μάγκες όσοι πάρετε το Battle Pass αύριο. Λοιπόν, βάλαμε και το pin. Λοιπόν, μια χαρά. Έχουμε και κάτι νέα leaks να δούμε, by the way. Θα κάνουμε και ένα leak stream τώρα. Έχουν βγει κάτι νέα leaks. Το λοιπόν βάλαμε το poll, pin, όλα τέλεια. Είμαστε πανέτοιμοι. Solo tour για Battle Pass θα κάνεις ή πάλι μόνο duo. Θα κάνω 2 duos. Λοιπόν, τώρα που είπατε και για τα τουρνουά, παιδιά, συντονιστείτε. Σαββατοκύριακο, Κυριακή, 3 η ώρα, θα κάνουμε τα tournaments. Θα κάνεις giveaway Battle Pass. Όχι, δεν θα κάνουμε giveaway, θα κάνουμε tournaments. Λοιπόν, τι να... κανένας, πάμε call. Πάμε call άμα είναι, πάρε. Λοιπόν, να ανοίξουμε λίγο Twitter να δούμε τι γίνεται. Λοιπόν, για να δούμε τι γίνεται Twitter. Θέλω λίγο να μπω, να συντονιστώ από τους main leakers. Ανοίξουμε Sina. Sina, Firemonkey, Hypex. Σε περίπτωση που βγάλουν κάτι να τους έχουμε εδώ. Τώρα με την παρουσίαση. Έχουμε κάποιον άλλον? Όχι.
Λοιπόν, θέλετε να κάνουμε να ρίξουμε μια ματιά εδώ στους leakers? Γιατί έχουν κάτι νέα leaks. Οπ. Μικρέ. Να το πάλι εδώ συντονισμένος. Ρε, σε κάθε πρεμιέρα ό,τι βλέπουμε. Έτσι εδώ. Ναι, δεν είναι καινούριο chapter, παιδιά. Chapter τώρα καινούριο, θα έχουμε τα Χριστούγεννα. Λοιπόν. Αύριο τι ώρα θα ανοίξει? Αύριο βγάλαν το update για τις 9, Ναι, αλλά έχουν εξετάσεις αύριο. Ναι, αυτό σκέφτομαι. Και δημοτικά τώρα θα δούμε τώρα. Άνοιξε 11, θα έχουν τελειώσει μέχρι τις σίγουρα μετά τις 11. Ναι, και εγώ αυτό σκέφτηκα. Τους άλλους, εντάξει, περισσότεροι γυμνάσιο είναι. Έβγαλε κάτι εδώ ενδιαφέρον ο Σίνα με τα Battle Pass skins όλα. Αν δεν το είδατε και το βίντεο σήμερα, ορίστε, αυτό είναι το Battle Pass για την Season 3. Τώρα έτσι που είμαστε και live, μιλάω κιόλας μαζί σας, να κάνουμε λίγο βαθμολογίες. Να κάνουμε λίγο βαθμολογίες τώρα για Season θέλω να δω. Να μου λέτε, να σας λέω, να ξεκινήσουμε με βαθμολογία από Battle Pass πρώτα. Πάμε, είναι από έτσι. Λοιπόν, να σας φτιάξω εδώ τα πράγματα. Ωραία. Λοιπόν, να ξεκινήσουμε με βαθμολογία από το Battle Pass. Νομίζω πρέπει να ξεκινήσουμε με βαθμολογία από το Battle Pass. Σεζόν 3. Να βάλουμε και το countdown κιόλας. Λοιπόν, Summer Game Fest, 1/4 αρχίζει. Σας το βάζω countdown αυτό πάνω. Λοιπόν, πάμε να ξεκινήσουμε με μια βαθμολογία από το Battle Pass. Λέω έτσι να βλέπουμε λίγα leaks. Λοιπόν, θέλω να μου πείτε τώρα βαθμολογία για Battle Pass. Τέλος πάντων, έτσι πώς σας φαίνεται το Battle Pass στη Season 3. Αυτό εδώ είναι. Tier 100 skin, το πιο πιθανόν θα είναι όπως βλέπετε εδώ Optimus Prime, το ρομπότ εδώ. Και Mystery Skin θα είναι αυτό εδώ πέρα. Αυτό εδώ πέρα. Και ο Μιάουσελς από ό,τι είδα θα είναι το extra skin για τη Season 3. Mystery skin, ο Μιάουσελς τελικά. Ο Μιάουσελς θα είναι το Mystery skin, τι λες τώρα? Ναι, για κάποιο λόγο, γιατί δεν βάζουν αυτόν που λες, δεν ξέρω. Είπε ο Σίνα. Και εντάξει, αν έχει αλλάξει. Λοιπόν, για πείτε μου μια βαθμολογία από το 1 μέχρι το 10. Κοιτάξτε, εγώ πιστεύω ότι ένα 8. Πιστεύω, ναι, θα είμαι μαζί σου, 8. Πιστεύω ένα 8 θα το βάλω στο Battle Pass. Είναι απίστευτο, τα skins πιστεύω ότι ταιριάζουν full με την season. Ειδικά αυτός εδώ ο μεσαίος, ο πειρατής. Μ' αρέσει πολύ, ο Μιάουσελς μ' αρέσει. Αυτή εδώ πίσω. Έχει πολύ ωραία skins. Και αυτή εδώ από πίσω που είναι σαν Dynamo δεύτερο outfit. Το Battle Pass είναι αρκετά ωραία, παιδιά. Είναι αρκετά ωραίο το Battle Pass. Jason, αν μου έχεις κάνει gift, δεν το βγάζει, ρε. Πρέπει να κάνω restart. Κάτι είδε για gift πριν. Είχαμε. Ναι, για Season 3 Battle Pass στο Σαββατοκύριακο. Μην αγχώνεστε, παιδιά, θα σας πω αύριο. Ωραία, για πείτε βαθμολογίες τώρα να βλέπω τι λέτε. Βλέπω εδώ, Σπάρους λέει 7, 10, 9, 4,5, γιατί 7, 8, 10, 10, 8 βλέπω εδώ. Άπειρο, 7,5. Για πείτε βαθμολογίες. 8, 10, 9. Εντάξει, γενικά είστε ψηλά όλοι. Στις γενικές γραμμές, εντάξει, σας αρέσει. Και εμένα μου αρέσει αρκετά, είναι πολύ ωραίο Battle Pass. Λοιπόν, έχει ξεκινήσει και το stream εδώ, του Summer Game Fest. Αρχίζουμε σε 13 λεπτά. Για πάμε λίγο. Λοιπόν, για όσους δεν ξέρουν για το Summer Game Fest, λίγα έτσι informations.
Είναι ένα eventάκι που γίνεται κάθε χρόνο, παρουσιάζουν τα παιχνίδια του καλοκαιριού και θα δείξουν μαζί και το Fortnite Season 3 trailer. Και όχι μόνο αυτό, θα δούμε και άλλα games, όπως λέει εδώ θα δούμε Mortal Kombat 1. Πιστεύω ότι μπορεί να υπάρξει μια πολύ μικρή, πώς λέγεται, μια πολύ μικρή πιθανότητα να δούμε και για λίγο έτσι GTA 6, ένα sneak peek, τι λέτε, λέτε να δούμε GTA 6. Έλα Σφαίρους, πες μου, γεια σου best brother. Αποκλείεται να δείξουν GTA 6. Δεν ξέρω. Εγώ από μάτεψιά το λέω. Αν δείξουν GTA 6, φανταστείτε λοιπόν τι θα γίνει σήμερα. Εντάξει, πες brother, με 30 δεύτερα πίσω πάει. Το Spider-Man το είδαμε. Το είδαμε το Spider-Man την προηγούμενη φορά στο προηγούμενο φεστιβάλ που είχε γίνει. Ναι, δεν ήταν trailer actually του Spider-Man, ήταν ολόκληρο gameplay. Μας ανέβασαν μισή ώρα gameplay για το Spider-Man, το καταλαβαίνετε. Πάντως ήταν απίστευτο το παιχνίδι, ήταν απίστευτο. Αλλά και πάλι δεν νομίζω να το πάρω. Εννοώ ότι βλέπω Spider-Man τακτικά. Τι έχουμε εδώ, πού είσαι ρε κορίτσι μου. Μα είχαν βγει λήξη για GTA 6, είχαν βγει, ναι. Για να ποντάρουμε κανένας για πότε θα βγει το GTA 6, πότε λες. Έχουν πει Μάρτιο 2024 με 2025 estimated time. Τώρα γιατί τόσο αργά δεν ξέρω. Private transfers. Του χρόνου καλοκαίρι θα βγει. Το 25 λένε. Ωραία, να ρωτήσω κάτι όμως, επειδή το έχω απορία. Όλο αυτό τώρα με την 5M που έχουμε, αν βγει GTA 6, η 5M τι θα γίνει. Π.χ. το GTA και οι servers θα μεταφερθούν. Θα κάνουν developing νέα εφαρμογή λογικά για το GTA 6. Άρα θα πρέπει να ξαναχτίσεις τους servers από την αρχή. Ναι. Απαναγιά μου, ρε, αυτό είναι καταστροφή. Κοίτα, δεν θα είναι για την αρχή. Στην αρχή θα είναι τουλάχιστον, μετά εντάξει. Είναι λίγο περίεργο, πιστεύω θα γίνει λίγο... Πιστεύω, ελπίζω να μην είναι μπέρδεμα. Με τους servers τώρα όλα αυτά που έχουν χτίσει άλλοι, πώς θα το κατεβάσουν πάλι, πώς θα βγαίνουν στους servers. Ελπίζω να το κάνουν να είναι too easy. Τι θα δούμε στο Summer Game που θα έχει η Season 3. Θα δούμε σίγουρα gameplay trailer. Θα δούμε σίγουρα τα Battle Pass skins, όλα αυτά τα έχουμε δει. Πιστεύω ότι θα δούμε actually, θα δούμε gameplay trailer. Τα όπλα, τον χάρτη. Ναι, πιστεύω θα δούμε ένα καλοφτιαγμένο, ένα μεγάλο έτσι trailer για Season 3. Πιστεύω θα είναι πολύ ωραίο σήμερα το φεστιβάλ που θα δούμε. Πραγματικά πιστεύω ότι θα είναι actually πολύ ωραίο stream σήμερα, να ξέρετε. Γι' αυτό δεν βγαίνει κανείς. Καθίστε εδώ, κάντε like, κάντε το subscribe σας. Ελπίζω να μην δείξουν κατά τις μία τα trailer. Τι έγινε? Φαντάσου να τα δείξουν, ξέρω εγώ, 1 η ώρα. Ποιος θα κάτσει μέχρι τις 1. Με κάτι υπολογισμούς που έκανα, το προηγούμενο Summer Game Fest που ήταν τον προηγούμενο χρόνο έχει κρατήσει 2 ώρες ακριβώς. Αυτό σημαίνει ότι τελειώνει 12.30. 2,5 ώρες ήταν. Λογικά, σε 1 ώρα ίσως θα δείξουν. Ναι. Τι όπλα θα έρθουν. Έχουμε πει ήδη κάποια βίντεο. Έλα μην μου πες μου. Πού είσαι ρε Τζίφλο? Thank you ρε Θάνο μου. Λοιπόν, κάτι άλλο τώρα. Πριν ξεκινήσει το φεστιβάλ. Τι μουσική παίζει? Αυτή είναι η μουσική του Supermarket, παιδιά. Supermarket Waiting Music. Οκ, λοιπόν, θα τη βάλουμε λίγο έτσι. Κάτι άλλο τώρα. Για αύριο. Supermarket Αμσασέρε.
πόσο true ρε φίλε. Γιατί όποτε μπαίνω στο σούπερ μάρκετ να σας στέλνει αυτή τη μουσική. Τέλος πάντων, για αύριο τώρα. Λοιπόν, σημαντική ερώτηση. Αύριο, να σας δείξω τώρα την ανακοίνωση του Fortnite. Fortnite status. Λοιπόν, δείτε τώρα για αύριο τι θα γίνει με το update. Λοιπόν, ανακοίνωση Fortnite status. Δεν ξέρω πώς και τι έγινε και τι έπαθαν και την έβγαλαν το απόγευμα. Αλλά το update αύριο θα είναι στις 9 η ώρα. Το downtime. Γενικά έχουν δώσει δυνατά teasers. Πολύ δυνατά. Λοιπόν, αύριο τι ώρα θέλετε να ανοίξουμε stream και τι ώρα σχολάτε, τι ώρα τελειώνετε με τις εξετάσεις, όλα αυτά. Λοιπόν, τι ώρα... Το μεταξύ... Ναι. Τι ώρα θέλετε αύριο, παιδιά? Το πρωί, ναι ρε. Λοιπόν, να ανοίξω 10, να ανοίξω 11, να ανοίξω 10.30. Τι ώρα θέλετε να ανοίξουμε αύριο stream? Το update θα ξεκινήσει στις 9. Τα leaks μη φοβάστε, θα τα προλάβουμε. Οι servers θα ανοίξουν το απόγευμα. Θέλετε να ανοίξουμε 10.30 αύριο? Γράφεις αύριο εσύ? Όχι, εγώ τελείωσα ρε. Α, ωραία. Βάλε ένα poll καλύτερα για να ξέρεις. Τώρα το poll το άλλο το ρούσβησε παιδί μου μπάγκαρε. Κάτσε. Μάγκες, για ξαναψηφίστε λίγο εδώ παιδί μου μπάγκαρε το άλλο. 11. Ωραία, να ανοίξουμε 10.30 ή 11. 10.30 ή 11. Τι λες ρε, κανένας εσύ? Δεν ξέρω. Πραγματικά δεν ξέρω. Άνοιξε 10.30. Αν και τα δημοτικά μέχρι το μεσημέρι έχουν μάθημα, άλλοι τώρα μια ώρα θα κάνουν να γράψουν τα γυμνάσια. 11 άνοιξε 10.30. Μα λένε 11. 11 λένε όλοι. Άμα τελειώσουν τότε. Okay. Δηλαδή αύριο τελειώνεται 11. Αύριο τελειώνεται 11 παιδιά. Πάμε λίγο ρε, 5 λεπτά. Όχι, ναι. Ναι, και εγώ 11 η ώρα τελειώνα στις εξετάσεις. 10.30 τελειώνω μέχρι να πάω σπίτι 11. Μίνταλ σίγουρα ρε. Να σε εγώ αύριο Μίνταλ. Ωραία αύρα. Πάμε αύριο 11 η ώρα stream. Θέλετε, το κλείσαμε 11 η ώρα αύριο. Για Σεζον 3. Επειδή 9 η ώρα νομίζω είναι too much, δεν έχει νόημα. Ναι ρε, Μίνταλ, αν θα σε παίζουμε απλά Discord να δω αν είστε να πάμε. Εντάξει, πάμε 11 η ώρα, το κλείσαμε. Λοιπόν, 11 η ώρα το πρωί αύριο. Κακομοίριδες μου και δεν είστε. Θα γίνει χαμός. Season 3 αύριο. Εντάξει, τώρα για αυτούς που σχολάνε αργότερα, εντάξει, η υγεία θα μπείτε, μην αναφωνέστε. Για πάμε λίγο. 153.000 άτομα. Κοίτα, λιγότερα από το προηγούμενο, θυμάσαι. 1 εκατομμύριο και το προηγούμενο, σχεδόν. 800 κάπα, πόσα είχε. Αυτό ήταν Game Awards, ρε. Ναι, ισχύει όμως. Αυτό που λες. Αυτό είναι πιο chill έτσι. Θα έχει κόσμο, θα έχει. Ανέβασε νέα φώτο το Fortnite, την είδες? Λες. Δεν ξέρω αν την είδατε, την φωτογραφία. Ανέβασε νέα φώτο στο Instagram. Δείτε. Την έχει και στο εδώ. Ναι, ανέβασαν αυτή εδώ, για το Battle Pass που σας έδειξα πριν. Αύριο ξυπνάω 9.30, βάζω update σχολείο, γυρνάω και το έχουμε έτοιμο, γυρνάω. Τι ώρα γυρνάς ρε? Πρέπει να κλείσω, θα τα πούμε αύριο, μια και κάτι. Τώρα κλείνεις ρε, στο καλό σημείο. Παιδιά, πρέπει να γίνει το spam. Ποιον έκλεισα τώρα, Hypex Fire Monkey. Α, το συν.
Λοιπόν, έχω και τους leakers εδώ, σε περίπτωση που γίνει κάτι. Όπως την προηγούμενη φορά. Δεν έχετε slow mode. Λοιπόν, όλοι spam 2. 2 λεπτά έχουν μείνει, παιδιά. 2 λεπτά και αράζουμε. Πάρτε popcorn, φτιάξτε φαγητό, πάρτε χυμούς, τα πάντα πάρτε να τρώτε. Σήμερα στριμάρα. Θα στριμάρω μέχρι τις 1 το βράδυ σήμερα το πιο πιθανόν. Όσο κρατήσω το Summer Game Fest. Θα είναι μεγάλο stream, θα είναι τρελό stream. Αύριο μπαίνουμε σεζόν 3. Πάμε να γίνεται hype. Το καλοκαίρι ξεκινάει τώρα. Η μεγαλύτερη περίοδος και για το κανάλι. Στριμάρουμε κάθε μέρα σχεδόν πάλι. Λοιπόν, βάζω full screen. Τι έγινε? Μα που δεν είχε event ρε φίλε, η season. Αυτό να σου πω πόσο στενάχωρο ήτανε. Φαντάζομαι να έχει event, ναι. Φαντάζομαι να έχει event. Middle, ναι. Ελπίζω να μην είναι copyright αυτά που ακούμε. Ελπίζω να μην είναι copyright. Όλοι spam, πάμε. Παιδιά είμαστε live. Έλα με τις... Παιδιά είμαστε live στο YouTube. Μπείτε όλοι. Ξεκινάμε τώρα Summer Game Fest σε 30 δεύτερα η παρουσίαση του trailer για την Season 3. Μπείτε όλοι μέσα. Όλοι μέσα. 140 άτομα στο streaming και εσύ ακόμα να μπεις. Πάμε όλοι μέσα. Πάμε λίγο chat, ξεκινάμε chat. Ξεκινάμε αμέσως τώρα, πάμε full hype. Παύλος 2711 games με τα 2 ευρώ. Πάμε λίγο ρε. Παύλος με το άλλο 1 ευρώ. Πάμε λίγο. Παιδιά, ξεκινάμε. Καλή παρακολούθηση. Ξεκινάμε αμέσως τώρα μάγκες μου. Πάμε. Middles με το member. Αχα, man. Thank you για το member. Yes, MG, σε ευχαριστώ για το member. Δημήτρης Μαράτος, thank you για το member. Και εσύ, thank you. Όλοι spam hype, παιδιά. Spam hype, σπάστε το τώρα. Ξεκινάμε. Spam hype. When I started Summer Game Fest back in 2020 from a spare bedroom, I never imagined it would be this. Today, the όλοι spam hype ρε. Ρε είστε μέσα 160 άτομα δεν σπαμάρετε hype. Πάμε λίγο ρε. Άντε να δούμε τι θα δούμε. Μην τα λάρα, τι έγινε με μεράκι. Τζίφλου με το member, τι βλέπω ρε. And our singular goal today is to get you excited about the future. In just a few minutes, άμα δεις το description κάτω από το stream τους, έχουν category Fortnite κατευθείαν. Τι έχουνε? Category Fortnite, άμα δεις κάτω, άμα πας πιο κάτω, το stream τους έχουν Fortnite category. Α, καλά. Αμάν. Έχετε παιδιά το Fortnite 2. Ναι. Τζίβλου να σε καλά ρε αγορίνα μου, thank you ρε. Middle μου.
Έχει υποτιτλούς. Ωραία. Όπα, ξεκινάμε. Τι είναι αυτό, Mortal Kombat? Αυτό ρε. Here we go. Τι βλέπω? All hope rests with us, the immortals, to rescue him and save the Empire. But we weren't prepared for what was coming next. Then again, they weren't prepared for me. Middle, thank you για το 1 ευρώ, χρωστάω, πέλε. Αχα ρε, μινταλάρα μου, thank you για το 1 ευρώ ρε, γορίνα μου, thank you ρε, να είσαι καλά. Thank you μάγκες μου για τα donates. Άλλο game είναι ρε της Mortal Kombat είναι αυτό, παιδιά. Τι είναι αυτό? Έμεινα άφρακος μπρο, να ξέρεις, πλάκα κάνω πάντα στην καρδιά μου, θα σε έχω. Τι είπες ο Ντόνι, δεν είδα. Mortal Kombat είναι. Τι είναι αυτό ρε? Α, δεν είναι Mortal Kombat, ούτε καν. Ναι, λέω κι εγώ. Ωραία, να βάζουμε βαθμολογίες για games. Πρέπει να βάζουμε βαθμολογίες στα games. Ωραία, για να δούμε αυτό. Σπάρους ήταν... Ωχ, αυτός μοιάζει... Ρε, αυτός μοιάζει με ένα skin από το Fortnite. Απ' την Spire Season. Με ένα skin αυτό μοιάζει με το Battle Pass Full. Prince of... Τι έλεγε ρε, δεν μπορώ. Prince of Persia. Οράζει, ναι. Είναι ολόιδιος. Ολόιδιος είναι, ναι. All right, let's move along to another iconic video game franchise that just celebrated 30 years. That's right. It's time for Mortal Kombat 1. Mortal Kombat! Πάμε λίγο! Couldn't keep you waiting on this one. It has been 4 years since MK11, and ever since Ed Boon and the team at NetherRealm have been hard at work on the most ambitious MK yet that reboots the series into a new era timeline. And it's coming this September. Everyone has been asking. Αυτό τον Σεπτέμβριο έρχεται, παιδιά. How do the new cameo fighters work? Well, now it is time for combat. No spoilers, but this video is literally insane. Here is an extended first look at the story, gameplay, and gameplay story. The fatality Πάμε λίγο, ρε. of Mortal Kombat 1. Πάμε λίγο Mortal Kombat. Χαμπάτσος, ευχαριστώ για το member. Thank you, bro μου. Welcome στην παρέα. Πάμε λίγο ένα member, ρε παιδιά όλοι. Let's go. Πιάσαμε νέο παιδί. Αμάν. Ω, πολύ ξύλο πέφτει εδώ, παιδιά. Proven worthy of joining us. Ah, there are other champions, I must gather. What do you want? Sento. It's my family blade. Sento's mine, and I won't give it up without a fight. Αλλά είναι insane, είναι γκέιμάρα. Παιδιά, δείτε εδώ. Όπο ρε. Για πείτε γνώμη για Mortal Kombat, απίστευτο φαίνεται το παιχνίδι. Απίστευτο. Γίνεται της φόψη. Να λίγο να βάλω φορτί στο κινητό μου.
Γνώμη για Mortal Kombat, παιδιά, θα το πάρετε. Το Σεπτέμβρη βγαίνει. Θα το πάρετε. Τζίβλο θα ξαναεπιστρέψετε έτσι καλοκαίρι για να βρει την παρέα των mods. Βέβαια, όπα, χαμπάτσες εδώ. Μάγκες μου, τα νέα members, πείτε μου και το όνομά σας να σας κάνω ad, by the way. Όπα ρε. Or do you secretly covet my throne? Εννοείται και σε βλέπω, τσεφ. Μίνταλ, ναι, έλα. Πήγανε μίνταλ. Κανένας. Μικρά. Έλα streaming room. Ωπα ρε, τι να... Χριστέ μου, τι γίνεται. Μην τα έλα streaming room. Mortal Kombat 1, απίστευτο game, απίστευτο game. Αν δεν θες να πάμε κολλ τώρα. Okay. Για πείτε γνώμη για Mortal Kombat, απίστευτο το τρέιλερ. Γραφικά είδα full γραφικά πάντως. Πολύ καλό το Mortal Kombat. Πάρα πολύ καλό. I am so honored to welcome to Summer Game Fest one of our industry's greatest creators, a man who has been loyal to the same franchise δεν νομίζω, for more than 3 decades. Please join me in welcoming to Summer Game Fest the creator of Mortal Kombat, Ed Boon. Όπα, creator. Congratulations. They love you. All right. Well, Ed, first of all, thank you for that incredible world premiere. We got to see all of the gameplay of MK1 and everyone just wants to know. Μπάτσο μου, τι έγινε ρε, με μπεράκι σήμερα, καινούριος είσαι, μας ξέρεις από παλιά. Θα βγει game με Transformers. Εννοείς αν θα δούμε τρέιλερ σήμερα. Γιατί γελάς. Τι ώρα, τι ώρα. He created a brand new universe, and this is why we're calling it Mortal Kombat 1, is because this is the beginning of a new timeline. A number of these characters you've seen before, but they're told in a completely different story. And so πάμε λίγο ρε παιδιά, 150 likes, let's go. There's all these things that were rivalries πάμε 150 now, likes. Allies, and so mixing the whole thing up. So we're just kind of rebooting, and that's what. Καινούριος είμαι, καλησπέρα στα μάτι. Ποιοι είναι καινούργιοι παιδιά? Να σας χαιρετήσω έτσι λίγο, να δω τι γίνεται. Είμαι από chapter 3, οκ. Cameos, because we saw some pretty amazing stuff there. Now, so tell us, how does that work? You have στο Fortnite θα είναι το OG Pump Shotgun. Στην νέα season δεν νομίζω να έχουμε Pump Shotgun, guys. Εγώ βλέπω εδώ, Lolman εδώ, God, Golden, Super, καλησπέρα παιδιά. Καλώς ήρθατε. Στριμάρεις εδώ στο κανάλι, εδώ πέρα. Xatzakoss. Στα άλλα επίπεδα. Ο Λάζαρ είναι καινούργιος, για σου Λάζαρ μου. They will join the fight, but they blank squares there. Yeah, so it's kind of like imagine yourself with Sub-Zero, but you have some of Jack's moves, and you can call him out. You can do it multiple times, as you saw in the gameplay. You know, so you can basically combine these two characters. All the characters can be combined with all the cameo fighters, and that's where you see. That's where the players kind of imagine. Ωραία, για το πρωί πάμε stream αύριο, παιδιά. For what they like seeing, you know, the best team ups.
11 η ώρα αύριο. Gameplay, you have your main, you have your cameo. How do you summon them? Is it time based? Like how often do they come in? It's not a tag team thing, right? Exactly. And you're basically summoning them. It's just one button push is basically summoning, but they have a variety, so you can go. Θα το πάρεις middle το γεμάκι. Ωραίο φαίνεται. Push it with down, it'll do a different move. And so the combination. Oh, I see. So you can bring them in a combo. Exactly. And you see there's like a meter up on top. Δεν μου έχεις κάνει τίποτα, δεν μου έχεις στείλει. Έλα, πες μου σπάρεις απλά, τώρα βλέπω chat, τώρα έχεις ώρα. Ωραία, φάση πότε βγαίνει περίπου Σεπτέμβρη, ρε, είπανε. Όχι, ρε, δεν παίζω πια. Ωραίο είναι. Ωραίο είναι. So time-based, they come out, and then obviously as you go through, you revealed some of them there, but is it a different set of Χατζαγάρα με θυμάσαι, πού σε ρε μάνο. Are there some repeats from the main roster? How will that work? Εγώ είσαι από Κύπρο, όχι από Κρήτη. Ότι θα δείξει για το Fortnite. Σιγά σιγά μάγκες μου. Δεν ξέρουμε ακριβώς. Τώρα βλέπουμε λίγα κάποια άλλα games και συνεχίζουμε. Έκανα like, παιδιά, έχετε κάνει όλοι like. Πάμε, 150 likes, let's go. And so there's a lot of that novelty. We have a lot of like really surprise ones. I think you guys saw Goro. 150 likes. So there's a lot of like kind of really digging into the old Mortal Kombat games as far as getting, you know, we really love the novelty of it. We really want the cameo characters to feel, you know, kind of nod to the old games. Well, speaking of not the old games, ουρδιάζουν οι άλλοι από κάτω από το κοινό. at least knowing that Jean-Claude Van Damme is actually going to be in this game as Johnny Cage, right? Να πω κάτι που το σκέφτηκα τώρα. Δεν ξέρω αν ακούγεται τρελό. Δεν ξέρω αν ακούγεται τρελό, αλλά ξέρετε τι σκέφτηκα. Φανταστείτε τώρα έτσι όπως είναι live, τέλος πάντων το show, να πεταχτεί από κάτω κάποιος θεατής τέλος πάντων, να ανέβει πάνω στη σκηνή και να αρχίζουν να παίζουν ξύλο on live, on stream. Τώρα το σκέφτηκα αυτό. Θα είναι τρελό. Θα είναι content. Μα φανταστείτε το να γίνει κάτι τέτοιο. That's right. This has been a very difficult secret to keep over the last 4 years, and so but we're not before excited in terms of getting players' hands on it. And you know, throughout the summer, we're going to be showing a lot more content, a lot more characters, a lot more cameo characters. A lot of reveals that are coming up. Amazing. Well, Ed, thank you so much. Τα γραφικά είναι σε άλλο επίπεδο. Τα γραφικά είναι αλήθεια, δεν είναι πολύ ωραία. Και το Mortal Kombat. We'll be seeing lots more coverage, lots more characters to reveal on the main roster and cameos. Ed Boon, thank you so much. First look at Mortal Kombat. Πάμε λίγο επόμενο γκέιμάκι. Amazing. So excited about that one. All right. Next up, it's been a fun couple weeks for action RPG fans with the release of Diablo 4, which is truly fantastic. Diablo! Another big and anticipated ARPG is Path of Exile 2 from Grinding Gear Games, who have faithfully been updating and patching the original PoE since its release in 2013. We haven't seen anything on the sequel in over 2 years, but that changes right now. Here is your first look at a raw gameplay capture from Path of Exile 2, a sequel that pushes the engine Path of Exile 2. Path of Exile 2. Τι είναι αυτό το παιχνίδι, το ξέρετε? Δεν είναι το Diablo, όχι. Το Diablo είναι. Παιδιά, ποιο game είναι το Diablo? Όχι ρε, Path of κάτι 2 είπε. Δεν είναι το Diablo αυτό. Το Diablo είναι. Νομίζω να είναι. Το Diablo είναι. Ναι, το Diablo είναι. Για όσους δεν ξέρουνε, το Diablo αυτή τη στιγμή είναι το top 1 game στο Twitch. Έχει ταυτόχρονους θεατές. Χθες είχε 600.000 θεατές. Μιλάμε τώρα για top 1 game στο Twitch. Τα πάντα. Top 1. Το Diablo. Εντάξει, φυσικά όπως το New World και το Elden Ring θα κάτσουν για λίγο και μετά Last week marked the release of Street Fighter 6, αλλά είναι καλό game a αυτό, game we featured last year at Summer Game Fest.
Well, the team at Capcom has an Τι game είναι αυτό? Το Diablo νομίζω ότι ήταν Τζίφλο. right now. Γεια σου Σταύρο μου, καλησπέρα. Γιατί στην Ελλάδα είσαι το λιφερό Φλόρι ρε μπρο, Κύπρος. Φλόρι μωρέ. Δεν ήταν το Diablo ρε, εγώ σας το έλεγα. Ω, θα πάμε να copyright εδώ τώρα. Για να δούμε τι game είναι αυτό. Έξω... Τι έλεγε? Α, Street Fighter, οκ. Τζούλη 14, 2023. Okay. I'm guessing Ryu from Street Fighter facing off against a dinosaur probably wasn't on your bingo card for today's show. Φαντάσου, χαμπάτσο. That Street Fighter Cross Exoprimal collab will launch in the fall with the game coming out on July 14th. But guess what, guys? That may actually not be the Πάμε 150 likes τώρα, παιδιά. Let's go. Αύριο μην ξεχνάτε stream το πρωί, 11 η ώρα. Πάμε. Θα δείξουν τώρα, παιδιά, για την Σεζον λίγο πιο μετά. Τώρα βλέπουμε κάποια άλλα γκέιμάκια. Να δούμε. Δεν καταλαβαίνω που κολλάει ο Optimus Prime με το τρέιλερ. Ναι, αυτό ισχύει, αλλά... πιστεύω θα είναι collab, παιδιά. Θα είναι collab, πιστεύω. Όπα ρε. Dead by Daylight. Όχ. Γκέιμάρα αυτό. Το Dead by Daylight. Γκέιμάρα. Γεια σου φίλε από Κύπρο, έχω καιρό. Του έκανα support του ΑΚ. Hello bro. Dead by Daylight. Απίστευτο γκέιμάκι. Είναι από την καινούργια ταινία λογικά που βγήκε ο Optimus. Πιστεύω... Να αυτός που έχει το game, παιδιά. Όπα ρε κουκλέας, ρε Μίνταλ. Για σένα. Thank you. Happy to meet you. Nick, I gotta say welcome to the video game world. Oh, wow, yeah, thank you. I'm so happy to be invited to your very, very cool club, everybody. Finally, I mean, I gotta say, this is such a crazy, unexpected collaboration. I gotta understand, how did this come about? I mean, some people be like, oh, maybe he'll show up in Fortnite. Αυτός έβγαλε την παιχνιδάρα, ναι. Σε αυτόν έχεις δώσει τα λεφτά σου, φίλε. Well, it's a museum of horror, right? And when I make movies, one of my favorite genres is horror. And in this, and in that genre, there's a character, a murderous ghost named Xatzakoss. Φτιάχνει ταινίες, λέει. Τρομακτικές horror. Okay. That's what, yeah, I mean, that's what's fun is you're playing one of the survivors in this game, and it's cool that, you know, it really is this museum of horror. Michael Myers, you said all these different characters all coming together. And you play yourself, or who do you play? So I play this heightened, exaggerated version of a film actor named Nick Cage. Μαγάρι να βγει game με Transformers που μου αρέσουν. Δεν έχει βγει παιχνίδι actually με Transformers. Ηθοποιός είναι ένα. And in the fog he's surrounded by crows and serial killers, and it's rather amusing. And there's something about it that I think as a survivor is like a bonding experience. It's a bit like hide and go seek. You have your 3 other teammates who are survivors with you, and it's teamwork. You're working together to pull through, and I like that. And so that was a large reason for wanting to do it as well, that feeling of bonding with your friends. And you're fully in for this. I know we heard your voice in there, so you recorded lines for it and everything? See, I want you to know when you're playing the Nick Cage survivor, I even have when you're choosing your νομίζω δεν έχει βγει. Ωραία, δηλαδή αν έβγαινε Transformers παιχνίδι, θα το παίρνατε. Θα παίζατε, σας αρέσει γενικότερα. Ηθοποιείς από το τέλος του κόσμου 2012. Δεν το έχω δει. Πόσα games θα δείξει? Αρκετά ρε, έχουμε ακόμα 2 ώρες.
Θα το παίρνατε Transformers παιχνίδι. Μου αρέσουν τα FPS. FPS gamer θα είναι και αυτό, πιστεύω. Somebody very important in my family is a Dead by Daylight enthusiast, and that really put the hook in, pun intended. Ναι ρε Σπάρους, το είπαμε πριν. Άμα είναι FPS, ναι. Πιστεύω ρε FPS θα είναι, δεν γίνεται. Transformers να μην είναι FPS. So this to me was like, wow, I can make a whole new audience, meet a whole new audience, and branch out and go on this Dead by Daylight adventure. I didn't say it took Από me ηθοποιός έφτιαξε και παιχνίδι, παιδιά. And speaking about split seconds, what excuse me, what I noticed. Excuse me, sinuses, allergies. What I noticed was that every move you make when you're doing this, when you're in the gaming space, ναι, ισχύει γι' αυτό. Δηλαδή σε 2 ώρες θα δείξουν κάποιες σπορτζίες για την νέα season νωρίτερα. Νωρίτερα, όχι σε 2 ώρες. Πλησιάζουμε σιγά σιγά, απλά πρώτα δείχνουν κάποια άλλα παιχνίδια. Πόσα άτομα έχει μέσα? 361.000. Κοίτα, κανένας έχει τα μισά άτομα από το προηγούμενο show που βλέπαμε. Nicolas Cage, great to see you, man. Awesome. There you go, lock it in. Άντε τα λέμε, φίλε. Now, for all of you who want to play Nick Cage in Dead by Daylight, the chapter officially comes out on July 25th on PC and console. July 16. Players can try it earlier by downloading the player test build on July 5th. And here's an exclusive first look at Nicolas Cage in Dead by Daylight. Τρέιλερ. Οπα! Άλλο τρέιλερ. Για να δούμε. Δώσετε λίγο το νερό του ανθρώπου, ισχύει ρε. Ούτε ένα νερό δεν φέρνουν εκεί. Να γίνει καλά ο άνθρωπος. Θα έχει οικονομήσει ο τυπάς. Φίλε, όλοι αυτοί δεν ξέρεις τι έχουν οικονομήσει. Παιχνίδια, ταινίες, τα πάντα. Τρελός ο Νικόλας. Fortnite είναι μετά από αυτό. Λες ρε. Έβγαλε tweet η Epic Games και είπαν ότι το παιχνίδι θα είναι στο Epic Games τον Ιούλιο. Hello, Witcher fans. We are all gathered here today to share something with you. Be sure to tune into The Witcher Season 3. Volume 1 Volume 1 debuts on June 29th, only on Netflix. Get ready to watch the world premiere of our brand new trailer for Season 3 of The Witcher. Thanks for tuning in to the Summer Games Dead by Daylight. Μιλάει για το Dead by Daylight. Α, για την ταινία. Καλό, εγκρίνω. Είδε τη σειρά έχει σχέση με μάγος και μεσαιωνικά πράγματα. Φαίνεται πολύ ωραία ταινία πάντως, ναι. Λοιπόν, προχωράμε. Αυτός ήταν το μυστικό skin της προηγούμενης season. Κάτι κατάλαβα, επειδή κάτι μου έμεινε αυτό το skin, απλά δεν το είπα. The Witch. Περίεργο γκέιμάκι αυτό. Τι είναι αυτό? Αυτά τα όπλα εντωμεταξύ φέρνει λίγο... Πώς λέγεται? Πάει ο τείχος. Φέρνει λίγο... Πώς λέγεται ρε το παιχνίδι? Με τα καράβια αυτό το παιχνίδι. Πώς λέγεται ρε Spyros? Sea of Thieves. Τα όπλα αυτά πριν τα έχεις στο Sea of Thieves. Με τέτοια όπλα έπαιζε εγώ. Έτσι το vibe μου. Όχι με το Sea of Thieves, τα όπλα έλεγα πριν.
Έφαγε τη disconnect το mic. Ναι. Περίεργο παιχνιδάκι αυτό. Ξέρεις σε πόση ώρα περίπου θα το δείξει? Μακάρι να το δείξει όσο πιο γρήγορα μπορεί. Τώρα περιμένουμε, παιδιά. Σε λιγάκι πιστεύω θα το δείξει, ρε παιδιά. Πολύ ένα ρίπ για τον τοίχο. Δεν θα σας χάσουμε ποτέ για τα 2 δευτερόλεπτα που σε είδαμε. Ισχύει και αυτό. Είχαμε. No turning back after this. You sure? Παιδιά, θέλουμε ακόμα 30 εγγραφούλες για 37.700. Το έχουμε άνετα πιστεύω. Πάμε όλοι οι εγγραφούλες, like στο stream. Πάμε. Είναι ο κανένας στο call. Περίεργο game αυτό, παιδιά. Έτσι ήταν ένα event του Fortnite, ήταν έτσι. Ήμασταν μέσα σε μια γυάλα και πυροβολούσαμε στη μέση το... Δεν ήταν το τύρο που ήταν. Οχ. Alright, we have much more Summer Game Fest to come, including a first look at the gameplay of Alan Wake 2. Για επιλογώ τα γραφικά μου θυμίζουν full Apex. Παιδιά! Παιδιά, το Fortnite! Παιδιά, ετοιμαστείτε το Fortnite! Παιδιά, αρχίζουμε! Παιδιά, αρχίζουμε! Όλοι ένα share like, αρχίζουμε το Fortnite τώρα! For those of you on Twitch, we also have a special Warframe Twitch drop, a free Steinax Warframe for watching more than 30 minutes of the show. Now, speaking of surprises, another legendary gaming hero is set to return later this year in a brand new game built from the ground up in a style that I think is going to get this fan base and longtime fans of video games very excited. Here's another Summer Game Fest global game announcement. New thrills with a classic feel. Τι βλέπω. Sonic. Είναι Sonic. Παιδιά, αυτό το παιχνίδι το έπαιζα όταν ήμουν 8 χρονών, το έπαιζα αυτό το παιχνίδι, το Sonic. Το OG Sonic μιλάμε για τώρα. Τι ωραία, το έχουν φτιάξει ωραία, ρε. Το βλέπω και θυμάμαι τα παιδικά μου χρόνια. Όλη μέρα έπαιζα αυτό το παιχνίδι. Sonic Superstars λέει. Okay. How about that? A new standard for 2D classic Sonic that's bound to appeal to new and legacy fans alike. This past April, Honkai Star Rail launched, and as you're about to see, the game is bringing an exciting new character to space fantasy RPGs. However, we don't just have a new peak for current players, but also for those awaiting the game's release on PlayStation. Take a look. Oh. I wish this universe had a few more things to do. Don't you get bored running across the map every day? Team Trailblaze back from duty. Mission 1 accomplished. Where's our next stop? I can't wait.
Είναι αυτό ρε, ιαπωνικό παιχνίδι πάλι και μέσα και εδώ. Μια κάλλη από το LOL. Konnichiwa. Άνιμε. Εγώ γενικά δεν είμαι λάτρης στον άνιμε, αλλά εντάξει, οκ. Ναι, είναι άνιμε game. Εν τω μεταξύ από πριν που είδαμε το Sonic, ποιοι παίζετε Sonic παλιά? Εγώ είχα εθιστεί με το Sonic, το παίζα full. Sonic αξία. Γιατί άνιμε, ναι, αυτό το game είναι λίγο... Είναι λίγο περίεργο αυτό το game. Later this year on PlayStation. All right, inspired by the story of Pinocchio, Lies of P is a Soulsborne-like game from the team at NeoWiz, which is coming to Game Pass, PlayStation, and PC this year. Well, if you're wondering exactly when, we have news to share with you on its release with this brand new trailer. Ποιος μου θα δείξει Πινόκιο? Ρε, αυτό μου το έχει βγάλει διαφήμιση στο TikTok κατάφορος. Πώς γίνεται, δεν το έχω δει ούτε μία φορά το παιχνίδι αυτό. Περίμενα θα δείξει Πινόκιο. No way, θα δείξει Πινόκιο. Οπότε θα φάμε ένα copyright με αυτά τα τραγούδια, παιδιά. Sonic παίζει από 5 χρονών και εγώ από πολύ παλιά. Πλησιάζει τώρα το Fortnite, παιδιά, το είπανε. Inspire. Τι είναι αυτό, ρε? Παίξει Πινόκιο. Listen, pal. Nice landing, but let's not make it a habit. Μάλιστα. That's right, a demo for Lies of P is now available across PlayStation, Xbox, and PC. Check it out and prepare for the release on September 19th. Now it's time for the reveal of a visually stunning new game based on a classic manga with a story and world created by one of the most celebrated anime artists of all time. This is one of those games that I feel lucky we get to reveal for the first time here at Summer Game Fest. And I think you'll be pretty hyped once you see the gameplay, all built in Unreal Engine 5. Here we go. Once you see... Τι είναι αυτό? Οχ. Τι είναι αυτό? Τι game βλέπουμε τώρα, παιδιά? Το έχασα. Πώς λέγεται? Οχ, τι είναι, καουμπόι? Dragon Ball είναι. Είναι Dragon Ball. Είναι Dragon Ball, ρε, παιδιά. Όπα, ρε. Μ' αρέσει.
Dragon Ball είναι. Dragon Ball είπε πριν. Τι είναι ρε Σπάρους, αφού ξέρεις, πες μας ρε μπρο. Dragon Ball είπε πριν. Τι είναι αυτό ρε παιδιά, τι είναι αυτό, δεν είδα, το έχασα. Δεν είδα τι ήτανε. Sunderland. Είναι το δημιουργό του Dragon Ball, οκ, δεν το διάβασα καν, απλά είδα Dragon Ball. Ναι, αλλά θυμίζει ρε φίλε. Sunderland. Sunderland, τι Sunderland ρε. Τι είναι αυτό. Nickelodeon. Nickelodeon. Sunderland, άρα το παιχνίδι αυτό το ωραίο λέγεται Sunderland, οκ. Να το κατεβάσουμε να το παίξουμε on stream, παιδιά. Πού σε ρε Κώστα. Independent games are such an important part of the industry, and one thing that's very important to us at Summer Game Fest is supporting. Τελευταίο θα δείξει το Fortnite. Δεν νομίζω τελευταίο ρε μπρο. Τελευταίο. Incredible indie game reveals. Now, one of the biggest independent publishers is Annapurna Interactive. And later this month, as part of Summer Game Fest, they'll be revealing a number of ambitious new projects. Let's see how many you can figure out in this little tease. Ναι, τη βλέπουμε. Τη βλέπουμε ρε. Stray. Ναι, τι είναι ακριβώς αυτό το παιχνίδι. Δεν θέλω να δω άλλα άνιμε. Ευχαριστώ φίλε μου. Τι βλέπουμε παιδιά. Χριστέ μου. With an always changing environment, massive scale, PvPvE, and the ability to transform into creatures to battle across land, sea, and air. Here's a look at Throne and Liberty. Throne, όχι. Game of Thrones, παιδί. Ξέρεις. Bam, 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 bam. Και εγώ βαρέθηκα ρε πόση ώρα. Κοίτα, στην αρχή που έδειχνε ωραία games ήταν ωραίο. Τώρα τι δείχνει ακριβώς. Τώρα βλέπουμε όλα τα anime παιχνίδια. Ο reality 3 ρε. Oh. The storm is coming. Καλημέρα, ονομάζαμε αν είμαι Summer Event, ισχύει αυτό. Αν είμαι Summer Event δεν πρέπει να το ονομάσουμε. Κοίτα, αυτό δεν είναι άνιμε. Έχει ωραία γραφικά αυτό το παιχνίδι σίγουρα. Club of Thrones. Όχι, θυμίζει Lord of Rings. Throne Liberty λέγεται το παιχνίδι. Throne Liberty. PS5, Xbox, Steam. Looks great. I also want to say hello to everybody watching. Δείτε κόσμο που έχουνε. I'm sorry we don't have any free Steam decks for you right now, but on June 19th, Steam Next Fest does return, giving fans a chance to try out hundreds of new in-development games. One of them is the free-to-play medieval fantasy sword-fighting game Warhaven from Nexon, which lets you transform into supernatural immortals. Here's a new look. Λοιπόν, προχωράμε. Τι βλέπουμε τώρα. Όπα ρε γραφικά.
Θέλουμε Fortnite, παιδιά, περιμένουμε τώρα. Μπορεί να το δείξει τώρα σε 10 η ώρα. Και λίγο νωρίτερα. Γι' αυτό περιμένετε από στιγμή σε στιγμή θα το δείξει. Μη φεύγει κανένας. Πάμε και 200 likes by the way, ρε παιδιά. Ρίξτε ένα like τώρα. Όσοι δεν έχετε κάνει like, ρίξτε το. Πάμε και μια γραφούλα. Λοιπόν, για να δούμε. Ωραία μουσική. Από το Fortnite σίγουρα θα τα δείξει όλα, παιδιά. Θα δείξει gameplay, θα δείξει map, όλα θα τα δείξει. Το Haven λέγεται το παιχνίδι. Τι είναι αυτό εδώ? Τι βλέπουμε, ρε? Τι βλέπουμε? Στην αρχή του stream είπε αυτός, όπως τον λένε, ότι το Fortnite το έχουν κρατήσει για καλό και το τέλος. Αλλά για το τέλος θα τους έλεγα τώρα. Και το Fortnite θα δείξουν πολλά πράγματα, έτσι, άρα... rolling out with the next update in June. Then, right after that, we'll kick off an even season like the Mortal Kombat αξίζει από όσα έδειξαν αυτή τη For one of them, you will want to είναι get πολύ ωραίο το your Mortal back Kombat. wired. Very soon, you will get the deadliest summers Περιμένουμε today. Fortnite τώρα, μάγκες. Το λέει το live, το τέτοιο. Το λέει το live σου. Όχι, το τέτοιο, το Summer Game Fest. Άρχισε ξεκόλλησες. Samsung Gaming Hub. Υπομονή, απλά περιμένετε, true. Θα δείξουν πολλά πράγματα ρε, για το Fortnite. Θα είναι πολύ μεγάλο. Welcome back to Summer Game Fest. Isn't that great, by the way? Crash Team Rumble is going to feature playable River and Engine. Γιατί δεν θα το περιμένουμε. Μα θα δείξουν πολλά πράγματα, σίγουρα. Joining me is a guy who was last on stage at the Game Awards 2021 to announce Alan Wake 2. Πάρα πολλά πράγματα θα δείξουμε το Fortnite, να ξέρετε. Please welcome from Λοιπόν, για να δούμε. Sam Lake. Good to see you. Looking dapper as always. Thank you. Thank you. Well, we are so excited because when you announced Alan Wake at the Game, or Alan Wake 2 at the Game Awards, you said 2023. We are in 2023. It's coming this October, and we are so excited about this, Sam. I know it's been a long time coming for fans and for you. 13 years since the first Alan Wake. So tell us a bit about what can we expect in the sequel. It's been quite a journey, yes. Yeah. Alan Wake 2 is Remedy's first survival horror game. We have two playable characters. It's a 50-50 split. Λες να βγει και ο Donald Master, σκέψου τώρα. Λέτε να βγει ο Donald Master. Δεν νομίζω, ρε. Λέτε. Δεν νομίζω να είναι τόσο hype, φίλε.
Λέτε να είναι τόσο τρελό. Μετά θα το ανεβάσεις το live και σαν βίντεο. Ναι, το live θα μείνει. Άρα μπορείτε να το δείτε αύριο το πρωί όποτε ξεκινήσετε. Θα ξαναδούμε και το τρέλερ που θα δείξω σήμερα αύριο το πρωί 11 η ώρα στο live. Άρα εντάξει. Για κάποιο λόγο τη βάζει με την μουσική το μαύρο, το κοστούμι. Μοιάζει με τον Μίδα. Το μαλλί του μοιάζει με τον Μίδα, ισχύει. Ισχύει ότι μοιάζει με τον Μίδα. Our new hero, FBI agent, coming to the Pacific Northwest small town of Bright Falls, together with her partner, Alex Casey. Ο Tim Sweeney θα βγει, ο Tim Sweeney θα βγει. Αποκλείεται να βγει ο Ντόναλτ. Μπορεί να έχει το Tim Sweeney, ναι. Μίδα στην Real Life. Τα μαλλιά του είναι ολόιδια, ναι. Όχι, σταματή. When they discover pages of a horror story, maybe written by a certain missing writer. Παιδιά, μόνο εγώ έχω ζέσει σήμερα. Ζεσταίνομαι πάρα πολύ. Περιμένω να ανοίξω το παράθυρο. Interesting. So obviously, it's Alan is still going to be playable in the game. You're going to experience his journey, but Saga, this is sort of new character, and there is that sort of link. Tell us a bit about. You said split 50-50. Do they have separate missions? How? Because I think you can play them in sort of different sequences or orders. If you want, right? Yeah, we go into the experience playing as Saga, and it's a sequel. But it's also a standalone experience. We are not expecting everybody to do homework if they have not played the original game. This can be enjoyed θα έχει μόνο κάθε τέλος του chapter. Πολύ σαν αυτό. Κοιτάξτε, μπορεί να αλλάξει. Να αλλάξει, λέω εγώ τώρα, και να έχουμε κάποιο event στην επόμενη season. Μπορεί. Γεια σου, Κώστα μου. Όχι, είχαμε member. Με αμάνικο είμαι. So that you can hop to play Alan Wake in the dark as he's trying to find his way out, and you can keep on playing as Saga in the Pacific Northwest as the investigation goes on. And you are free to switch between them. There are a lot of connection points in many surprising ways. But there is no right way to play through this. You can choose. You can go on as Alan all the way close to the end. Μπορεί να έχει ένα μικρό event, πιστεύω, ναι. Όλο και κάτι θα έχει. Ναι, αλλά με τον νέο μήνα. Θα έχουμε και member tour, άρα πάμε με μεμπεράκια. Πότε θα δείξει το Fortnite trailer. Παιδιά, περιμένουμε. Θα το δείξουν σύντομα, παιδιά, μην αγχώνεστε. Πάντως να ξέρετε ότι το είπανε πριν ότι το Fortnite θα είναι πολύ μεγάλο τρέιλερ. Δηλαδή μας ετοιμάζουν, θα είναι πολύ ώρα. Θα τα δείξουν όλα. Έχει chance πάρους, δεν ξέρω. Περιμένουμε. Γεια σου, Λόνμαν μου, τι έχασα. Έχασες μόνο το Mortal Kombat, ήταν ωραίο παιχνίδι μέχρι τώρα. Σας άρεσε μέχρι τώρα κάτι άλλο? Mortal Kombat ήταν ωραίο μέχρι τώρα. Σας άρεσε κάτι άλλο εσάς? Λοιπόν, μπαίνουμε επόμενο παιχνίδι, για να δούμε. Alan Wake 2. Gameplay trailer. Λοιπόν, για να δούμε αν αυτό το παιχνίδι είναι ωραίο. Μόνο το Mortal άξιζε, ναι. Όπα, κάτσε, γιατί αυτό το παιχνίδι φαίνεται ωραίο, παιδιά. Τι είναι, horror game? Όπα, ρε. Όπα, ρε. Ψηλώνω για να ακούμε. Ακούστε μπάσο. Αυτό παίζει να αξίζει, true, δείτε. Horror game, ακούστε ήχο. Πω θα πεταχτεί κάτι, παιδιά, το νιώθω, θα πεταχτεί. Ακούς, Χατζάκο.
Ο Χριστέ μου, έλα. Άλλοι που σπαμάρουν στο chat Fortnite στο stream. Summer Game Fest, δεν ξέρω αν βλέπει. Άσε με τώρα εδώ, γιατί εγώ τώρα βλέπω horror game, έχουμε εσύ τώρα. Τι είναι αυτό το game, ρε. Πού είσαι, ρε Τζον. Full creepy. Παιδιά, ορκίζομαι ότι φοβήθηκα πριν, έτσι που πετάχτηκε ο άλλος το χτύπημα. Έλα ρε, ξύλο, έλα ρε ξύλο. Πέθανες, easy ξύλο. Ασμοφόβια V2. Και ζωντανεύει τώρα, λέει, δείτε. Θα πεταχτεί, δεν νιώθω, θα πεταχτεί. Θα πεταχτεί, έρχεται. Θα πεταχτεί, παιδιά. On the heart is clearer now. Legible. I knew it would be here. Like I saw it in a dream. Παιδιά, την έπιασε. Την έπιασε. I'm glad you're on this case with me, Anderson. Killer left a message. It's for us. We were all trapped in a horror story. The horror story wanted us dead. Ο John Wick είναι αυτό, τι βλέπω. There's something I'm forgetting. Something important. Something's not right. 17 Οκτωβρίου. PlayStation 5. Σε PlayStation 5 δεν θα είναι σε PC. Ναι, PlayStation 5, Xbox και PC θα είναι. Epic Games. And focus. We're facing a Tyranid splinter fleet. Όλαψ, επόμενο game. Εντάξει, έλα, ωραίο game αυτό, παιδιά. Πολύ ωραίο ήτανε. Περίμενε, ο άλλος ήταν ο John Wick. Το chat είναι γεμάτο με Fortnite εδώ μεταξύ. Δείτε το chat. Fortnite. 500.000 άτομα έχει μέσα, ρε. Ο άλλος ήταν ο John Wick, παιδιά. Ωραίο και αυτό. Πολύ ωραίο. Δείτε εδώ. Στις 11 θα το δείξουν μάλλον. Νομίζω Σπάιρους. Όχι. Συλλεκτικά πράγματα. Τι είναι. Μόλις δείξει Fortnite, εγώ θα πάω να απολαύσω. Έχω ένα πρόβλημα με το καλώδιο του μικροφόνου. Περιμένω να μου έρθει το καινούριο καλώδιο επειδή έχει χαλάσει και μου κάνει disconnect το mic. Τέλος πάντων, αυτό που έλεγα, ναι, θα πάω κι εγώ τώρα. Μόλις κλείσω το live, θα πάω να πάω 100 level. Είμαι 91 level. Είμαι. Θα πάω να κάνω εκεί 5x challenge να πάω 100, να τελειώσω κι εγώ. Τι είναι το game αυτό, πώς λέγεται? Yes, your grace. Τι είναι αυτό, μωρέ? 2024.
Ποιος νοιάζει για το 2024. Now it is time for another global game announcement, and this one comes from the minds of Saber Interactive, Focus Entertainment, and yes, horror master John Carpenter. It's a brand new world. Horror master John Carpenter. Looks like a heck of a lot of fun. Όπα, νέο horror, παιδιά, νέο horror. Όπα, ετοιμαστείτε, παιδιά, νέο horror. Πάμε. Ψηλώνω. Πάμε, ταινία. Πάμε λίγο, χοροράκι. Τι έγινε ρε παιδιά? Κάντε F5 αν κόλλησε παιδιά, κάντε F5. Τι παιχνιδάκι ήταν αυτό παιδιά? Ωραίο είναι, σας αρέσει? Κάντε F5 αν κόλλησε παιδιά, κόλλησε για λίγο το live. Toxic Commando 2024. Δηλαδή αυτό είναι horror game. Έλα ρε, δεν είναι horror αυτό. Toxic Commando, that looks tons of fun. You guys think any of those zombies made it? I don't know. All right. Well, this August brings the long-awaited full 1.0 release of Baldur's Gate 3. And today, a new member is joining the cast. We're about to see the reveal of Lord Emver Γιατί όλα τα παιχνίδια είναι σε PS5. Είναι για το PS5 τώρα, ρε. Δεν βγαίνουν για άλλα games για το PS4. Εφόσον υπάρχει το PS5, βγάζουν παιχνίδια στο PS5. Λοιπόν, πάμε ένα επόμενο game τώρα να δούμε. Δεν είναι horror ο δημιουργός του. Του είναι horror master. Μα νομίζω ότι ήταν horror game πριν να είναι. Είναι αυτό τώρα. Πάλι παιχνίδι με βασιλιάδες. Πλησιάζουμε τώρα στο Fortnite, παιδιά. Το 2024 θα ξεχάσω το game μέχρι τότε PC. Ναι, PC θα είναι Epic Games, PlayStation, Xbox, τα πάντα θα είναι. Friends, allies, to my side. Let us usher in a new dawn. This city is mine! I'm not ready to call you enemy. What do you say? Shall we be allies? Δεν μ' αρέσει αυτό το παιχνίδι εμένα, παιδιά. Πηγαίνετε καηνό. Βάλε να παίξει Fortnite. Πάμε να παίξουμε Fortnite Arena μέχρι να αρχίσει το trailer. Baldur's Gate 3 is on track, Sven tells me still, for the end of August, and we can't wait to check that out. All right, this fall, Marvel Games and Insomniac are set to bring Spider-Man 2. Παιδιά, Spider-Man 2! Sounds like you guys are a little hyped. To tell us more is Όπα, παιδιά, Spider-Man 2, ετοιμαστείτε. At Insomniac, Brian, thanks for coming by. I know you guys are deep in development. Πάμε λίγο Spider-Man 2. Περίμενα ότι δεν θα δείξουν Spider-Man 2, αλλά τελικά δείχνουνε. Πάμε λίγο. Here it is. I mean, it has two on the box. Πάμε, παιδιά, happy για Spider-Man. So we're really excited about it. Absolutely, Peter and Miles, we're so excited about this, experience that you guys are doing with these sort of two characters. Το Spider-Man είναι insane. I want to talk about the two
villains, I think, in the game. There may be more. Ο Halloween τρελάθηκε, ρε. Επιτέλους κάτι καλό ισχύει. Θα δείξουν τρέιλερ. Ναι. So Kraven's very different from any character we've done. He's not powered by magic or, tech. He's just the best hunter in the world, and he's coming to New York for his greatest hunt. And what's better than all of the Marvel characters that live Αλλά είναι απίστευτο. So Peter, Miles. Η keyboard έχεις ακούγεται τέλειο. Ένα της λόζεται και εγώ μην φανταστείς ότι είναι τέλειο. Δεν με βολεύει καθόλου. Θα πάρω καινούριο. Symbiote is a part of this whole story as we saw in the gameplay. Oh, there you go. Good reaction. Πάμε να δούμε gameplay. I'm glad you're happy. I don't know how much you're going to tell Πάμε να δούμε gameplay, guys. Can you tell, is this an Osborn Venom? Can you tell, what's the origin of Venom. Eddie Brock Venom? Or? Καλά, έλα, τέλειο. Okay. It is not Eddie Brock. Okay. Our goal was to tell an original story, something you haven't seen in the comics or the movies yet. Obviously, we love Venom. Θα βγει σε κόμικ. All those things you love about the character are going to be there, but how the story plays out, who is Venom, you have to play the game to see how it goes. Really? Yeah. Wow. Okay. Πρέπει να παίξουμε το game να τα ανακαλύψουμε. Venom με Spider-Man όλα τα έχει. Θα είναι στο PlayStation 5, εννοείται αυτό. Αλλά στο Venom με το Miles. Κάνει καλή διαφήμιση αυτός. Ναι ρε. Πας καλά, όλοι το εκμεταλλεύονται. 1 εκατομμύριο άτομα τους βλέπουν. Και άλλοι πώς είναι μέσα. Δείτε εδώ game. Which you saw both in the moves and how Peter talks. So it's not just what happens in gameplay, it's what happens, how the story plays out. Interesting. So how it affects him as well. Yeah, I mean, you saw some of that, and there's much more of that journey when you play the game. And I know the journey is also more expansive. You've got Queens, Brooklyn, so even more of sort of I mean, the city is pretty much doubled in size. So it's Manhattan, Queens, Brooklyn, and then being able to use the web wings to traverse. Σας αρέσει το Spider-Man. Πώς το βάζετε? Είναι απίστευτο game. Εμένα μου αρέσει πάρα πολύ. Πώς το βάζετε? Game of the Year σίγουρα, ναι. Ένα βγει στα Game Awards σίγουρα. Πιστεύετε θα βγει στα Game Awards το Spider-Man 2? Oh, yeah, okay. Yeah, let's take a look. Αρχίζουμε, παιδιά, αρχίζουμε, πάμε. Δώστε προσοχή, Marvel Spider-Man 2. Λοιπόν, ησυχία, πάμε, high. Λοιπόν, για να δούμε. 20 Οκτωβρίου. October 20th, Spider-Man 2, exclusively for PlayStation 5. Awesome. Well, Brian, thanks so much for stopping by. 20 Οκτωβρίου βγαίνει. Wrapping up the game, and we'll check it out in October. Thanks, Brian. We got our date. All right. Now let's take a look at Pal World, a multiplayer open world 20 Οκτωβρίου βγαίνει Spider-Man 2, παιδιά. Mysterious creatures called Pal, who can also fight. In other words, it's kind of like Pokemon with guns. And then we're going to look at the land of the Moonlight, a new expansion of Black Desert Online, which recreates the mythical folktales from Korea's Joseon dynasty, and some huge bosses too. Ρε φίλε, πάλι αυτά τα παιχνίδια. Τι βλέπω. Είναι Pokemon. Ιανουάριου του 2024. Εν τω μεταξύ, το έχετε παρατηρήσει ότι όλα τα anime βγαίνουν το 24,
Ναι, μη δείχνετε άνιμε, σταματήστε. Το νέο Fortnite. Όπα ρε. Δείτε γραφικά. Να δείξει Fortnite, κύριε. Ξαναπάει μια η ώρα. Ναι, είναι κινέζικο παιχνίδι αυτό. Καλά. Black Desert. Our story is more than what hobbits and elves know. It is time we told it ourselves. Σπάμε Fortnite, παιδιά. Πιστεύω ότι πρέπει να σπαμάρουμε Fortnite όπως όλους αυτούς, δείτε. Για σπαμάρετε λίγο Fortnite, μπας και μας βοηθήσει εδώ. Για σπαμάρετε λίγο Fortnite, μπας και... Spam Fort. Spam Fort, μάγκες, μπας και δείξει κάτι. Spam Fort, έτσι. It's time we took back our home. Ναι, βασικά τώρα κάνουν διαφημίσεις. Το λοιπόν, επειδή τώρα κάνουν διαφημίσεις. Καλά, διαφημίζουνε Samsung. Samsung με τηλεοράση και οθόνες. Λοιπόν, μάκες μου, πάμε όλοι ένα like όσοι δεν έχετε κάνει μέχρι να τελειώσουν οι διαφημίσεις. Πάμε ένα like, πάμε τα 200 likes να κλείσουμε το stream με 200 likes. Κάντε και όλοι μια γραφούλα για να πάρετε ειδοποίηση. Αύριο θα στριμάρουμε από το πρωί 11 η ώρα. Θα ανοίξει το πιο πιθανό, όπως έτσι αποφασίσαμε. Να μην το όλοι το πρωί, εντάξει. Για Σεζον 3 θα δούμε leaks, όλα αυτά. Θέλουμε ακόμα 25 νέα άτομα να πατήσουν subscribe για να πάμε 37.700. Εντάξει. Πάμε λίγο. Όλοι ένα like, παιδιά. Αν δεν έχετε κάνει like, please, πατήστε το. Λοιπόν, τι βλέπουμε τώρα. Τζίφλου, ναι ρε, πλησιάζουμε στο Fortnite, παιδιά, εντάξει. Τι ώρα, 1 η ώρα το δείξουμε. Λοιπόν, τι έχει τώρα. 2 μήνες είσαι member, Τζίφλου. Αφού έχουμε σχολείο αύριο το πρωί, το ξέρω, απλά αυτοί που γράφουν εξετάσεις τελειώνουν νωρίς. Άρα να ανοίξουμε 11. Θα ανοίξουμε 11 αύριο και όσοι σχολάτε μετά, εντάξει, θα μπαίνουμε σιγά σιγά στο stream. Αν σχολάσετε πιο μετά, μπείτε πιο μετά. Θα ανοίξω 11 εγώ και μακάρι να έχουμε άτομα τώρα. Τι να γίνει, ο Θεός μαζί μας. Πάντως να ξέρετε να μπείτε όλοι αύριο. Εγώ COVID, τι λες ρε. Και γράφεις εξετάσεις. Εννοώ ότι είσαι καραντίνα και δεν μπορεί να γράψεις εξετάσεις. Μόνο εγώ τελειώνω 1. Τι εννοείς. Εγώ 1 η ώρα. Τι ώρα τελειώνεται αύριο, παιδιά. Στις 2 ώρα. Είναι αλήθεια ότι οι σερβέρες θα κλείσουν 6 το πρωί. Όχι. Λοιπόν, ακούστε για αύριο τις ώρες. Αύριο το update είναι 9 η ώρα είναι το update και οι σερβέρες θα κλείσουν από τις 8.30. DoorDash has your back. You can get a free burrito when you order from Taco Bell using the code GAMEFEST. Plus, get the chance to win a Final Fantasy 16. Διαφημίζουν μπουρίτο. Διαφημίζουν φαγητό. Δεν ξέρω αν το ακούσατε. Χριστέ μου και πώς. Story of two ghost hunters in the haunted wilds of North America. Ποιος θέλει να πάμε τα κόμπελ μαζί.
We are banishers. We end suffering for those who live. Εγώ, πάμε να φάμε τάκος. Κανένας τι γίνεται, έχουμε νέα, ξέρουμε πότε θα δείξει κάτι. Κοίτα, για το τέλος, κατάνε για το τέλος. Για να τους κρατήσουν στο... Παναγιά μου. Άμα δεις, σπαμάρουν Fortnite στο chat, δεν ξέρω γιατί. Ναι, και εμείς σπαμάραμε, μπας και κατέβει η θεία φώτιση. Ας. To the dead. Do we kill? To be together again. Or do we part forever? Come out, wherever you are. Come on, show yourself. Red. Every bloody time. Okay. Η game και βλέπουμε τώρα, παιδιά, τι γίνεται. Πάμε με ρε Μάκης μου 200 likes, πάμε λίγο. Εγώ έφαγα κλαπ σάντουιτς, εγώ έφαγα μπέργκερ σήμερα. Θα γίνουνε όλοι και μετά θα δούμε. Κάτσε πόσο τελειώνει το event. Τελειώνει 12 η ώρα. 12.30 κάπου εκεί. Βλέπω λίγο τους streamers στο Twitch και αυτοί είναι οι απεγνωσμένοι επίσης. Θα φύγουν όλοι και μετά το Fortnite. Όχι, εντάξει. Πλησιάζουμε, μην αγχωρείς. Μακάρι να έρθει. Τι γίνεται ρε Fortnite, θα εμφανιστείς? Νιστάζω. Το Fortnite είναι κάπου στο τέλος από ό,τι φαίνεται. Για να δούμε. Το άνιμο. Good morning, Stanley. It is 7:32 a.m. I hope you have a productive day. Change username to just Stan. Μπαίνει κανένα game Fortnite μέχρι να το δείξω. Μπαίνω, μπείτε παιδιά, έκανα game εκεί, αφήσε το live δίπλα. Εγώ το Battle Pass θα το πάρω. Κατά τη γνώμη μου είναι πολύ ωραίο το Battle Pass. Είναι πολύ ωραίο το Battle Pass Σεζον 3, ναι. Μάγκες εντωμεταξύ. Ξέρετε με τι support creator παίρνετε Battle Pass. You know, ξέρετε, ρίχνετε όλοι αύριο, Xatzakoss 7 μπαμ και παίρνετε Battle Pass, εντάξει. Μην το ξεχάσετε. Όλοι θα το έχετε αύριο. Εν τω μεταξύ, έχω βάλει ένα poll και δεν μου δείχνει πόσα votes έχει. Μπορείς να το δεις εσύ, Spyros. Πόσα votes έχει το poll πάνω, δεν μπορώ. Έχει μπαγκάρι, 0 δείχνει. Δωρεάν το Battle Pass. Θα κάνουμε και τα τουρνουά το Σαββατοκύριακο για τα Battle Pass, άρα να είστε όλοι μέσα. Πάμε λίγο ρε Γιάννη. Όπα ρε, Call of Duty. Όπα guys, Call of Duty Warzone. Χαμπάτσος, thank you για το 1 ευρώ. Πάμε λίγο ρε, thank you bro μου. Μεμπεράκι, donate, τα πάντα. Πάμε λίγο ρε bro μου. Much love. Λοιπόν, Call of Duty έχουμε τώρα παιδιά. Για πάμε να δούμε Call of Duty. Για να δούμε Call of Duty. Δεν περίμενα να δείξει Call of Duty, αλλά δείχνει, οκ. Season 4. Πάμε να δούμε, έχει κάτι καλό.
Okay, Call of Duty, για να δούμε. Το Fortnite πλησιάζει, να έρχεται η ώρα, εντάξει. Πλησιάζουμε στο τέλος, παιδιά. Παίζει κανείς Call of Duty, πώς σας φαίνεται το παιχνίδι? Season 4 Call of Duty, June 14. Okay. Season 4 next week. Today is a big day for video games, but also a huge day for Porsche. The iconic German automaker turned 75 years old today. And to celebrate their contributions in the automotive and gaming space, and we've all raced a 911 in some point in a game, Xatzakoss teamed up with Porsche for a limited edition run of 75 consoles inspired by 6 famous Porsche race cars. And I'm thrilled to debut the first design here today inspired by the Porsche 963 that's racing this weekend at the 100th running of the 24 Hours of Le Mans. Let's take a look. Πάμε λίγο ρε παιδιά, πάμε λίγο. Λοιπόν, να ξαναξεκινήσουμε πάλι spam Fortnite επειδή πλησιάζουμε. 12 η ώρα πάει. Λοιπόν, ρίξτε όλοι δυνατό spam Fortnite. Όπως έχουν αυτοί εδώ. Να δείτε εδώ, όλοι Fortnite γράφουν. Για πάμε λίγο. Spam Fortnite, να κατέβει ο Θεός. Να μας δείξουν Fortnite. Πάμε. Spam Fortnite όλοι. Fort όλοι. Πάμε. Να ξεκινήσει το hype. Για πάμε όλοι, παιδιά. And here it is. The Porsche Xbox Series X. These custom consoles are not for sale, but you can enter for a chance to win one right now at PorscheXbox.com. Make sure to stay tuned for the Porsche and Xbox social channels for additional opportunities to get your hands on these special consoles. All right, next. Phoenix Labs are building the next great entry into the cozy farm sim genre. We all like a cozy game inspired by classics like Animal Crossing and Stardew Valley. Previously announced for Nintendo Switch, there's now some exciting news for PC players too. Let's take a look at Faithful. Αυτό το game είναι ολόιδιο με το Slime Rancher. Το ξέρετε το Slime Rancher? Είναι ολόιδιο. Δείτε εδώ. Before I know it, they turn into seasons. It's been a breath of fresh air. Έλα ρε, είναι ωραίο. I think we found a way to get cozy. Είναι farming poly game. Τι είναι αυτό? But there's something Τι βλέπω? more I've been itching to explore. Members, σπαμάρετε τα emojis. Τα καινούργια emojis με τη φάτσα μου. Οι members. Έχουμε members. Ναι, μόνο αυτό είχε βγει 12 χρόνια πριν. Ναι, ισχύει αυτό. Nintendo Switch και PC. Έτσι, έτσι. Τα emojis έτσι. And Mortal Kombat in the same show, only at Summer Game Fest. Now, please welcome Ben Brode, Chief Development Officer and flannel enthusiast at Second Dinner, the developers behind the popular collectible card game Marvel Snap. What's up, Ben? Marvel Snap. Guys, Marvel. Last time I saw you was at the Game Awards when you won Best Mobile Game. Τι ώρα ξεκινάει το update τώρα, 9 το πρωί. You've been doing lots going on over there, right? Yeah, it's been exciting. We've been doing a bunch of new features, some of the wildest cards we've ever made. Ωπα ρε, τι είναι αυτός? Some new game modes, yeah. Yeah, new game. Is that a segue, Ben? Certainly, yeah. I'm excited to announce Marvel Snap's biggest update ever. We have a new game mode coming next week. It's Conquest mode. It's a great way to get a super competitive experience and some exciting new rewards. But you don't have to wait till next week. If you haven't tried Marvel Snap, go download it right now on your mobile device or early access on Steam. All right, Ben. I love the enthusiasm, Ben. That's what I got. That's you. You're made for YouTube. All right. Well, we heard you brought something fun with you. Oh, yeah. So, listen. I am incredible. Θα κάνεις live. Αύριο το πρωί θα κάνουμε live, ναι. 11 η ώρα θα ξεκινήσουμε. And maybe you've had this experience, Jeff. Όχι, δεν φάγαμε σκάμε τίποτα.
Απλά το δείχνουν τελευταίο λογικά. Το λέει στο τίτλο. Πόσα account level έχει στο Fortnite, δεν έχω ιδέα. 982. 900 συν 10 βάλε, θα πάω τώρα 100 level σε λίγο. Εντάξει. Marvel. Τι βλέπω ρε φίλε. Anyway, let's reveal the first location. Labuntus 1. Each player destroys their deck. Okay, I guess I will work with what I have. I'll play Medusa on location number 2. She gets +2 power. And let's see the next location. Clover Dangerfield has a 25% chance of destroying your cow. Okay, well, I mean, 25% isn't that bad. And it's gone. Okay. Εγώ 2.472 και εγώ είχα 1000 και από το άλλο μου account, αλλά όχι 1000, 1500-800 και. Πάω κάτω της. Also, if you don't play a card this turn, you have 0 friends. No, you're just being mean. Παιχνίδι. Marvel. Τύχε το φορτίχε. Ισχύει. Still to come, we're going to look at Immortals of Avium from EA Originals and Ascendant and the world premiere first look at Chapter 4, Season 3 of Fortnite Wilds. Now, if you're looking for the smartest way to level up your gaming this summer, compare top credit cards side by side with NerdWallet and start maximizing your cashback rewards on everything from Wi-Fi to headsets. Now, here's a look at King Arthur Legends Rise, a new cross-platform UE5 game for mobile and PC. Τι δείχνουνε ρε, τι δείχνουνε. Είπανε πότε θα δείξουν το Fortnite. Τι λέει ο άλλος για Fortnite Chapter 4 Wilds. Τι είπε. Ο τυπός λέει Fort και μετά λέει κάτι άλλο. Ο τυπός λέει Fort και μετά δείχνει άλλα. Ωραία, να το πάω πίσω να δούμε τι είπε. Το επόμενο παίζει να είναι. From EA Originals and Ascendant and the world premiere first look at Chapter 4, Season 3 of Fortnite Wilds. Now, if you're looking for the smartest way to level up your gaming this summer, compare top credit cards. Τι λέει. Originals and Ascendant and the world premiere first look at Chapter 4, Season 3 of Fortnite Wilds. Now, if you're looking for the smartest way to level up your gaming this summer. Do you remember the fall? The gloom descended on Sky. Συνεχίζουμε. Πάμε Σίνα λέει. Run is coming λέει. Ωπα ρε. Συγγνώμη για το τελευταίο του είδη ζωντανή ροή μόλις με δόλωσε. Ναι, ο Σίνα ανέβασε κάτι και το έσβησε βασικά. Ruin is coming. Ανέβασε το Fortnite tweet. Bait was crazy. Ισχύει ότι μας μπεϊτάρουνε. Μας μπεϊτάρει full το live. Έχουν μπερδευτεί ακόμα και οι leakers. Έχουμε φάει τρελό bait. Ωραία, δείχνει και το Fortnite. Τι είναι αυτό. Αυτό ήταν το Unreal Engine του Fortnite. Spam Fortnite. Unreal Engine δείχνει. Τι έγινε. Ναι, το Unreal Engine αυτό. Oh, Darkness. Δεν νομίζω. Δεν άκουσα νομίζω να είναι το επόμενο. Δεν είναι το επόμενο, ναι. Απλά μας μπεϊτάρουν. Έχουν μπερδευτεί ακόμα και οι leakers. What did you say, guys? One more game? Good morning, scavenger. Scan your surroundings to retrieve and recycle anything that could be of value to
Ο Σίνα λέει ότι θα αργήσει μάλλον το Fortnite, παιδιά. Τελευταίο το έχουν βάλει. Και ναι, και ο Fireman και ο Σίνα λέει τώρα ότι μας μπεϊτάρουνε. Έδειξε τώρα τρέιλερ για το Creative. Καλά, έχουμε φάει ένα bait σήμερα. Our fleet is cautiously entering hostile territory, and the crew is standing by. Το debate των εποχών. Άντε ρε Fortnite. Hey there, Summer Game Fest 2023. It's Will Arnett here. Yeah, right? My buddy Anthony Mackie and I have been working on this for some time now. I'm really excited to share with you Twisted Metal, which is streaming only on Peacock starting July 27th. And I'm very excited to share. Γιατί το Fortnite είναι τελευταίο. Επειδή είναι το πιο μεγάλο λογικά, θα κρατήσει πολύ ωραία παρουσίαση του. Έχει πολλά πράγματα. Να ακούσω τι θα κάνουμε. Θα βάλω λίγο black screen, θα κλείσω αυτό το πράγμα επειδή είναι από ταινία από το Netflix και θα μας ρίξουν το live επειδή μου έβγαλε ειδοποίηση ότι αυτό είναι copyright από πνευματικά δικαιώματα. Περιμένετε λίγο να τελειώσει αυτή η βλακία επειδή είναι από ταινία και θα φάμε ban. Περιμένετε λίγο. Εντάξει. Who hasn't dreamt of duplicating oneself in order to multitask? This new hack and slash game with a tactical twist allows you to do just that. Brought to you from France, here's the world premiere reveal trailer of Lisfunga, the time shift warrior, coming later this year to PC. Παναγιά μου. Και θα μας ξενερώσουν αυτοί. Goddess of time. Receive my light, Lisfunga. Έλα να σε κάνω άτρεχαμπο. And fight again alongside your past selves. I'm here again. That's another me. I look good. I rewind. I begin again, but with another me to fight with. You're coming with me. You're not the only one who can be in multiple places at once. I will become Legion and crush these demons. Onwards! I can feel that there are more. Very cool independent game. All right, next up is a brand new IP from Ascendant Studios, a single-player, first-person magic shooter called Immortals of Avium. It's fast and fluid. It's an FPS in a fantasy setting, kind of like Doom with magic. It also has a great cast led by Darren Barnett as the main character, Jack, and he joins us now. Hey, Darren. Hey, guys. Great to have you with us. Doing? Thank you. This is such a cool game, super high production value, spectacular gameplay. Tell us about the guy you play. You're the main character, Jack, right? I'm playing the main character, Jack, as seen behind me. He's a battle mage that controls all three forms of magic, triple threat. He's brash, he's funny, but he gets the job done. Well, it's the gameplay, as we've seen, is just so fast-paced. There's so much action in it, you know, with all the spells, the spell casting, and the magic. What can you tell us about the story and sort of how this battle mage, Jack, comes in? He sort of becomes a battle mage, right? Yeah, he kind of comes from nothing. He's, I guess they call him a street rat is what he was. But he, during a time of intense trauma, he summons the power to control magic. Becomes part of the Immortals, which is like the elite Navy SEAL squad. Πάμε για ένα like, παιδιά. Let's go. Πάμε 200 likes. Θέλουμε 30 likes ακόμα. 12 ή 12. Μέσα τελειώνει, νομίζω 12. Πιστεύω ότι θα δείξουν ακόμα max ένα game. Και θα δείξουμε τα Fortnite. I know you brought something with you to share today, which is a gameplay sequence, which is one of the most epic. Ναι, παιδιά, θα το αφήσω το live να το δείτε αύριο. So this is a wild part of the game. This trailer is going to be showing you the Immortals and myself
confronting Sandrak directly, who is the top villain of this game, and trying to end the Ever War. And it's taking place in like one of the most badass levels of a video game I've seen. We're battling on top of a 400-foot mech in the middle of the ocean as it moves around. It's wild, so let's take a look. Let's take a look at some brand new gameplay from Immortals of Avium, which comes out this summer for PC, PS5, and Xbox. Thanks, Darren. Thank you. Sandrax literally pushed us to the edge. Everyone that can fight already is. And we're still losing. Άτε να δούμε. Welcome aboard, Immortal. What's our bearing, sir? Για να δούμε. Χατζάκο με τσέχας. Ούσα ρε τρανεθένει και το member είδα έκανες ανανέωση. Επέστρεψα. Κοίτα, αν το σου τελειώνει 12, πιστεύω ότι πλησιάζουμε, Τζίφλου. Καλή νύχτα όσο κλείνετε, παιδιά. Αύριο μην ξεχνάτε stream, 11 η ώρα. «24ωρο θα κάνεις ρε, όχι, όχι». Για να δούμε πού θα το δείξω. Γεια σου πάνω μου, καλησπέρα. Καλησπέρα, παιδιά. Λέτε να δείξουν ένα καλό gameplay trailer. Πιστεύω θα είναι καλό το gameplay trailer. Τι λέτε? Γεια σου τσάρτα μου, καλησπέρα. Πάμε και ένα like, παιδιά, όσοι μπαίνετε, let's go. Πάμε 200 likes. Πάμε 200. Τελικά θα μείνω μέχρι τις 12. Πιστεύω ότι μέχρι τις 12 θα το δείξουν. Πες μου, τρανέ μου. Τι πιστεύετε, παιδιά, θα δείξουν ωραίο trailer? Για πείτε. Πείτε λίγο να μιλήσουμε, γιατί αυτό δείχνει ακόμα ότι να είναι παιχνίδια. Το χαμηλώνω λίγο. Καλησπέρα μου, hello bro μου. Έπεισα τη μάνα μου, καλά έκανες. Πότε θα ανοίξουν αύριο οι σερβερ το απόγευμα? Πόσο level είστε εντωμεταξύ, παιδιά, στο Fortnite? Έτσι πριν κλείσουμε, έτσι πριν κλείσει η season. Εγώ τώρα μετά το live θα μπω, να γκραϊντάρω να πάω 100 level, να τελειώνω. Ωραία φίλε, τη βλέπουμε Χριστός και Παναγία. Πόσο level είστε? Καλά, εδώ κοιμόμαστε λίγο. Είστε ψηλό, βλέπω. 12 level λέει ο Σφάρης. Α, είστε ψηλό, 428, 284, 333, 235, βλέπω εδώ, 84. Όπα, το Fortnite! Παιδιά, το Fortnite! Παιδιά, το Fortnite! Παιδιά, το Fortnite! Hidden jungle with ancient secrets to discover. And of course, there's a whole new battle pass lineup where you can unleash the power. Spam Fort, όλοι spam hype. Πάμε. Here we go. Αρχίζουμε, παιδιά, αρχίζουμε. Το τρέιλερ. Πάμε. Spam Fortnite όλοι. Πάμε. Αρχίζουμε, παιδιά. Πάμε. Όπα ρε το τρέιλερ. Όπα ρε! Ω, βίστικ! Η δεινόσαυριο με Ω! Καβαλάμε τους δεινόσαυρους. Ω! Τα shotgun, νέο shotgun!
Τα καινούρια ziplines. Ωπα ρε. Να έχει σπηλιά, παιδιά. Να έχει σπηλιά που σας έλεγα. Πάμε λίγο hype. Τη βλέπω. No way. Sloan? Fortnite Wilds launches tomorrow. Well, finally, guys, it's time to get to our grand finale. And it is a deep honor for me to present this game. What you're about to see is a world premiere trailer that gives us a new look at an expansive world we can't wait to explore again. This game comes from a studio that surprised the world and redefined the RPG genre with its iconic characters and rich storytelling. Αυτό ήταν τελείωσε. For this trailer for one of gaming's most anticipated upcoming releases. Μικρέ αυτό ήτανε. 2 λεπτά τρέιλερ, ρε μικρέ. Αυτό ήταν ένα πρεμιέρ, θα έχει και άλλα τρέιλερ αύριο, ρε Χατζάκο. Καλό ήταν. Okay. 11:43, 2 λεπτά τρέιλερ, οκ. Δείχτω ξανά, θα έχουμε χάσει πράγματα σίγουρα. Να πάμε πίσω, δεν θα δείξουν κάτι άλλο, Κάτι ένα τελευταίο game δείχνουν, δεν ξέρω τώρα τι είναι, δες το κι αυτό. Εν τω μεταξύ, τα είδες τα νέα shotgun, τι φάση. Όλοι λένε για τη Sloan εν τω μεταξύ. Το λοιπόν το τρέιλερ το έβγαλα στο Twitter, μάγες, στο Fortnite. Λοιπόν, τώρα θα σας τα δείξω. Λοιπόν, φύγε εσύ, δεν θέλω να δω άλλη Κινέζια. Λοιπόν, μάγκες, πάμε να δούμε Fortnite. Έβγαλαν το τρέιλερ. Λοιπόν, πάμε να το πάρουμε τώρα κομμάτι. Να δούμε. Νέο τρέιλερ για αύριο. 2 λεπτά τρέιλερ. Λοιπόν, πάμε να το δούμε ένα τώρα. Λοιπόν, αυτά τα είδαμε. Το έχουμε δει αυτό το τρέιλερ. Λοιπόν, πέφτουν από εδώ κάτω όλοι. Έχει και λάσπες, τις είδατε. Πέφτεις μέσα στις λάσπες, ξεκάθαρα. Αυγά. Είδε εδώ πόσο ωραίο μέρος είναι, οι δεινόσαυροι. Επιστρέφουν και τα δεινόσαυράκια όπως σας είπα. Θα μπορούμε να τα καβαλάμε, το σίγουρα. Λοιπόν, νέα shotgun, δείτε. Δείτε. Τι είναι αυτό, combat shotgun είναι, δείτε. Combat shotgun, παιδείο. Και έχει κι άλλο ένα όπλο εδώ. Αυτό παίζει να είναι κάτι με laser σίγουρα. Άρα. Φύστε insane. Να και τα νέα τέτοια, τα φυτά. Δεν μπορούμε να τα καβαλάμε. Η λάσπη που θα πηγαίνει με πιο αργά, ισχύει αυτό. Ήταν το slow effect που είχε γίνει leaked. Άρα η λάσπη θα μας κάνει πιο slow. Θα είναι slow effect. Να και περιοχή. Μπαίνεις μέσα για να δούμε πώς είναι μέσα. Αυτό στη μέση τι είναι? Device. Το οποίο αν το πάρεις ενεργοποιείται. Transformers. Και βγαίνει το boss που σας έλεγα. Άρα το boss θα είναι αυτό εδώ.
Και δημιουργεί άλλο ένα μικρό μπροστά. Να το όπλο. Νέα τέτοια πράγματα που σου κάνε, οκ, καλά θα πάει αυτό. Και πέφτουν εδώ πέτρες, χαμός γίνεται. Η Σελόν ζει εντωμεταξύ, Τι σας έλεγα εγώ για τη Σελόν, σιγά μην είχε πεθάνει η Σελόν. Όλοι στο Twitter εδώ και τη Σελόν λένε τώρα, δείτε. Optimus Prime Tier 100. Νέο Mythic Weapon. Sloan ζει ακόμα. New LMG Level Action Shotgun. Level Action, μάλιστα. Okay. Ωραία. Άρα αυτό που είδαμε είναι τα δύο όπλα. Sloan, τον χάρτη λίγο. Δείτε εδώ, όλοι και τη Sloan λένε. Σας έλεγα ότι η Sloan θα ζει. Ωραίο φαίνεται. Τελείωσε αυτό. Ναι, τελείωσε. Και... πώς σας φαίνεται, παιδιά? Για πείτε γνώμη, πώς σας φάνηκε? Παρέα. Παναγιά μου, πώς κολλάει αυτό. Πώς σας φάνηκε? Τι ώρα ανοίγουν οι σερβέρς, το απόγευμα θα ανοίξουν οι σερβέρς. Λοιπόν, άρα αύριο ετοιμαζόμαστε για stream Σεζον 3. Τα ελικόπτερα θα μπουν. Δεν είδαμε κάτι για ελικόπτερα, όχι. Καλά, δεν τα δείχνει όλα, ρε. Σίγουρα θα μπουν και άλλα πράγματα. Χάλια για τα anime. Ναι, για τα anime ήταν ό,τι χειρότερο το μεταξύ, ναι. Εντάξει, είχε 2-3 γκέμαγια που ήταν ωραία. Και η Spider-Man Mortal Kombat, ένα άλλο horror. Το Fortnite τώρα. Φαίνεται πολύ ωραίο για αύριο. Πιστεύω θα είναι πολύ ωραία season. Δεν έχει leaks. Δεν έχει leaks, παιδιά. Το μόνο που ξέρουμε είναι για τα Vines, αυτά εδώ που σας έλεγα. New Mythic, το νέο Mythic όπλο. Τα δεινοσαυράκια, Raptors και νέα Shotguns. Άρα θα είναι και αυτό Shotgun, υποθέτω. LMG θα είναι αυτό. Νέο LMG. Τι ακούω? Νέο LMG και το Shotgun εδώ. Δεν έχει κάτι για leaks. Αύριο θα είναι τα leaks. Δεν δείχνουν κάτι άλλο. Να το. LMG και level action, παιδιά. Τι μυθικό είναι αυτό, δεν ξέρω. Υποψιάζομαι ότι θα πετάει φάσεις κάτι σε laser. Ή θα πετάσει βόμβες και θα κάνει εκρήξεις, επειδή πριν είδαμε μια εκρήξη. Chapter 2 season 7. Λέει βγήκε σαν σήμερα. Άρα σαν σήμερα βγήκε season 7. Καλά, το μεταξύ Sloan. Καλά. Είδα εδώ η Sloan, σας το έλεγα. Πάμε ρε like, να κλείσουμε με 200 likes. Πάμε λίγο ρε guys. Πάμε λίγο. Λοιπόν, πώς σας φάνηκε η παρουσίαση σήμερα? Εντάξει, ήταν χάλια τα κινέζικα, όλα αυτά τα παιχνίδια. Πάντως είχαμε 2-3 ωραία παιχνίδια. Mortal Kombat, τα Spider-Man. Τώρα με το Fortnite, ένα-δύο horror ήταν ωραίο. Δεν είχαμε πει για μυθικό drum shotgun. Παιδιά, έχει πολλά πράγματα, ρε. Έχει και άλλα πράγματα, απλά δεν τα δείχνουν όλα. Θα τα δείξουν αύριο στα leaks. Αύριο θα έχουμε πολλά leaks με το update. Ξέρετε. Μόνο το Fortnite, το Mortal Kombat και το Spider-Man άξιζε. Ναι. Κι άλλο ένα horror που είδα. Το πρώτο που είδαμε. Καλή νύχτα, παιδιά, όσοι κλείνετε, θα τα πούμε αύριο. Αύριο εκεί 11 παρατέταρτο, 11 ανοίγουμε stream, να ξέρετε.
Πάμε Season 3. Ωραίο γκέμακι. Ωραίο. Να δούμε έχει κάτι άλλο. Οχ. Να τα tanks. Τι είναι μικρέ? Τίποτα. Βλέπουμε τώρα ένα tank πίσω από τη σελόν, το είδες. Άρα έρχονται αυτά τα tank στα αυτοκίνητα που σας έλεγα. Δείτε. Πιστεύετε ότι θα πάει καλά αυτό με τα tanks? Ή θα γίνει πάλι κάποια κολλήλα, θα είναι σπασμένο? Να και το νέο εφέκτο που σας έλεγα στις λάσπες μέσα. Ωραίο αυτό θα είναι με τις λάσπες. Τίποτα ρε Σπάρους, θα κλείσω ρε, απλά βλέπω αν έχει κάτι άλλο, αλλά δεν έχει κάτι άλλο. Αυτό το όπλο το Mythic που βλέπετε εδώ θα είναι... εκρήξεις κάνει, άρα... τι φάση. Φεύγει, μπαίνει μέσα στα φυτά και το κάνει έκρηξη. Το φυτό και κόβει damage. Περίεργο. Κάτι με εκρήξεις θα είναι αυτό το όπλο, να ξέρετε. Ελπίζω να μην είναι σπασμένο. Αυτό με αυτό το όπλο που κάνει τις εκρήξεις και αυτό εδώ το tank. Αν είναι σπασμένο αυτά, είχαμε. Βλέπετε, tank. Άρα έρχεται και το tank. Για μάμη βρίζεστε. Μόνο το Fortnite, ναι το είδα αυτό. Εγώ τελειώνω 12. Καλή νύχτα παιδιά, καλή νύχτα. Θα γίνει τις πόπεις με τα tanks. Κάτι υποψιάζομαι θα γίνει τις πόπεις. Να και το νέο όπλο του μεταξύ. Το νέο MK θα είναι αυτό του μεταξύ. AR. Για πες μου τράνε. Darkness, δεν βρίζουμε μικρέ. Είναι ωραία η Σεζον, ρε, είναι ωραία. Πώς σας άνοιγε? Λοιπόν, new guns, πάμε να δούμε leaks. Πάμε να δούμε λικάκια. New guns, άρα έχουμε τα δύο όπλα όπου σας είπα. Τρομερή Σεζον. Είναι ωραία, είναι ωραία. Πολύ ωραία Σεζον. Άρα δύο νέα όπλα. Το MK και το Level Action. Άρα δύο νέα όπλα μέχρι τώρα. Μετά, τρίτο, έχουμε tanks. Επιστρέφουνε. Σίγουρα θα έχουμε tanks. Είχαν γίνει leaked. First look at the Optimus Prime Mythic. Άρα αυτό το Mythic ανήκει στον Optimus Prime. Είναι αυτό που θα κάνει τις εκρήξεις που σας έλεγα. Το Spider-Man 2 ήταν ενδιαφέρον, ναι. Και το Mortal Kombat ήταν ωραίο. Και ένα horror που έχει στην αρχή. Το Fortnite αυτά. Τα άλλα ήταν... Έχω αρκετούς mods ρε μπρο μου τώρα. Αν χρειαστώ κάποιον παιδιά θα σας πω. Φαίνεται ωραίο, ωραία. Έχουμε κάτι άλλο να δούμε. Τα Raptors επιστρέφουν. Κάτσε τα δεινοσαυράκια που επιστρέφουν, παιδιά. Θα γίνω mod στο Max σε ένα πόδι. Κάμε σε mod.
Δεν έχει κάτι άλλο, τελείωσα να τα λήξει. Αυριο λέει. Σκάμ. Optimus Prime. Άντε να δούμε τη season αύριο τι θα γίνει. Το λοιπόν. Ναι, κλείσεις μικρέ. Τώρα θα κλείσω. Λοιπόν, δεν έχουμε κάτι άλλο παιδιά να κάνουμε. Και σε leaks δεν έχει κάτι άλλο. Τα είδαμε όλα, είδαμε τα όπλα. Γενικότερα έτσι είδαμε όλες τις αλλαγές. Δεινόσαυρους, όπλα, ιστορίες, ρομπότς, χαμός. Έβγαλε τώρα εδώ ο Hypex τις αλλαγές, να σας τη δείξω λίγο. Όλες μαζεμένες. Λοιπόν, θα έχουμε λοιπόν το level pistol, mythic drum shotgun, ok. Τα ελικόπτερα όλα αυτά, ναι. Epic legendary, thermal, bolt action sniper. Μάλιστα. Και τα Raptors. Μαγάρι έτσι να έχουμε ενδιαφέρον λήξη αύριο. Θα είναι πολύ ωραία season να ξέρετε. Θα είναι boss Optimus Prime. Σίγουρα ρε, για να είναι στην περιοχή αυτή. Λοιπόν, άρα τελειώνουμε. Τέλος η season 2. Τελευταία μέρα σήμερα. Άρα τα αποχαιρετούμε όλα. Λοιπόν, ήρθε η ώρα να σας αποχαιρετήσω κι εγώ παιδιά. Λοιπόν, μάγκες μου, θα τα πούμε αύριο. Έχουμε 9 ώρες για τη season, σε 9 ώρες έρχεται η season. Ξαναλέω αύριο, να μπείτε όλοι μέσα. Κατά τις 11 παρατέταρτο εκεί θα ανοίξουμε κάπου. Να μπείτε όλοι. Καληνύχτα, thank you όσοι ήσασταν μέσα. Ρίξτε ένα like και γραφούλες όσοι δεν έχετε κάνει. Η Dr. Sloan's είναι. Και level action θα έχουμε, ναι. Θα τα δούμε και αύριο, παιδιά. Θα έχουμε πολλά likes αύριο. Λοιπόν, άντε παιδιά, καλή νύχτα, σας αφήνω. Thank you όσοι ήσασταν μέσα, τα members, donates, όλα αυτά. Και θα τα πούμε αύριο, να είστε όλοι μέσα, εντάξει. Λοιπόν, άντε, καλή νύχτα boys, τα λέμε αύριο για season 3 stream. Bye bye, good night. Ήταν αρκετά ωραία season 2, αλλά ήρθε ώρα για season 3. Bye bye, τα λέμε αύριο season 3.